Το πρόγραμμα που ακολουθεί είναι κατάλληλο για γενική παρακολούθηση. Και κύριοι, καλησπέρα σας. Εκπομπή Προεκτάσεις και θέμα απόψε προς συζήτηση: ο ρόλος των μέσων μαζικής ενημέρωσης στις προσπάθειες επίτευξης λύσης του Κυπριακού. Απόψε έχω την χαρά και την τιμή να φιλοξενώ 5 δημοσιογράφους: τον κύριο Σάβα Ιακωβίδη, τον κύριο Κωστάκη Κωνσταντίνου, τον κύριο Γιώργο Κασκάνη και τον κύριο Πάμπο Χαραλάμπους, οι οποίοι βρίσκονται εδώ μαζί μου στο στούτιο, και τον κύριο Άνθολη Κάβγη τηλεφωνικά από την Αθήνα. Θέλω να τονίσω από την αρχή ότι οι 5 εκλεκτοί δημοσιογράφοι δεν εκπροσωπούν εφημερίδες, ούτε οργανισμούς, ούτε οτιδήποτε άλλο. Απλώς ως δημοσιογράφοι ευρίσκονται απόψε εδώ μαζί μου για αυτή την συνομιλία. Κατά καιρούς λοιπόν έχουν ακουστεί απόψεις και από πολιτικούς και από άλλους για το ρόλο των μέσων μαζικής ενημέρωσης στις προσπάθειες επίλυσης του Κυπριακού. Απόψε λοιπόν θα επιχειρήσουμε να δούμε αυτό το ρόλο, αν πράγματι υπάρχει ρόλος στα μέσα μαζικής ενημέρωσης για προώθηση λύσης του Κυπριακού. Να ξεκινήσω λοιπόν από τον κύριο Σάβα Ιακωβίδη. Το πρώτο ερώτημα το οποίο θα ήθελα να βάλω, Σάβα, είναι κατά πόσο μπορεί ο δημοσιογράφος να είναι παράγοντας επίλυσης του εθνικού προβλήματος, ενός εθνικού προβλήματος. Όχι. Με την εξής έννοια. Ο δημοσιογράφος δεν είναι πολιτικός. Ο δημοσιογράφος δεν είναι κυβέρνηση. Ότι ο δημοσιογράφος δεν ασκεί εξουσία με την έννοια την πολιτιακή, την κρατική, την κομματική κλπ. Ο δημοσιογράφος είναι υπηρέτης της είδησης, της ενημέρωσης, της διαφάνειας, της πληροφόρησης του πολίτη. Ο ρόλος του δεν είναι να συναγελάζεται ή να συνεννοείται ή να συμμαχεί ή να συνεργάζεται με την οποιανδήποτε εξουσία, κρατική, πολιτική, κομματική κλπ. Για να προωθήσει κάποιες θέσεις ή κάποιες απόψεις. Ο ρόλος του δημοσιογράφου είναι να ενημερώνει, να πληροφορεί τον πολίτη, να είναι η έκφραση του πολίτη, να είναι το εφαλτήριο δια του οποίου ο πολίτης να μπορεί να εκφράσει τις απόψεις του, τις θέσεις του. Και εννοώ ότι δι' αυτού ότι ο δημοσιογράφος πρώτα απ' όλα σέβεται τον πολίτη, τιμά τον πολίτη. Και σεβόμενος τον πολίτη και τιμώντας τον πολίτη, σημαίνει του δίδει την φωνή, την έπαρξη, το εφαλτήριο, τον προμαχών, αν θέλετε, για να μπορέσει να ακουστεί η φωνή του. Και ακούγεται η φωνή του δια των εφημερίδων, δια των ραδιοτηλεοπτικών μέσων, όσων πρέπει, που κατά την άποψή μου δεν είναι επαρκής, δεν ακούγεται επαρκώς η φωνή του πολίτη, διότι συχνά βλέπουμε συζητήσεις πολιτικών. Και εγώ απορώ και διερωτώ με γιατί όλοι όσοι οργανώνουν συζητήσεις πολιτικών δεν καλούν και άγνωστους πολίτες. Οποιονδήποτε πολίτη. Ο πολίτης δεν έχει φωνή. Δηλαδή πέραν τα αυτό. Κόμματα είναι οι εκφραστές των πολιτών. Άρα ο πολίτης δηλαδή έχει αντιπρόσωπο και αν ο πολίτης διαφωνεί, τι συμβαίνει. Θα υποβάλω το εξής ερώτηση. Λέτε ότι ο ρόλος του δημοσιογράφου, ορθώς φυσικά, να υπηρετεί την είδηση. Ερωτώ. Υπηρετεί πραγματικά την είδηση πάντοτε? Εγώ θα προσθέσω και παύλα αλήθεια. Όταν υπάρχουν εθνικά προβλήματα όπως είναι η παρούσα, όπως είναι το Κυπριακό. Εγώ θα έλεγα και αντικειμενικότητα. Εγώ θα έρθω και σοβαρότητα. Εγώ θα έρθω και ποιότητα. Συνέχεια να οδηγήσω την συζήτηση κάπου. Βεβαίως, όχι. Δεν λέω ότι εμείς είμαστε άμεμπτοι και άμομοι και ανεπίληπτοι και είμαστε, ξέρω, οι άγγελοι σε έναν κόσμο διεφθαρμένων, πορωμένων κλπ. Λέω ότι και οι δημοσιογράφοι και όλοι μας, και οι εφημερίδες μας και τα έντυπα μας και τα μέσα στα οποία εργαζόμαστε, κατά καιρούς έχουν υποπίσει σε λάθη. Και είναι ανθρώπινο να υποπίπτουν σε λάθη. Γιατί? Διότι στην αναζήτηση της αλήθειας και στην προσπάθεια μας να δώσουμε διαφάνεια στην πληροφόρηση του πολίτη, είναι φυσικό ότι πρώτον συναντώμε έναν απροσπέραστο τείχο, το οποίο χτίζεται από την εκάστοτε πολιτιακή κρατική εξουσία, αλλά και ταυτόχρονα από την κομματική, από τα κόμματα. Και είναι αυτονόητο και αναμενόμενο, γι' αυτό και εμείς συνεχώς πολεμούμε ως δημοσιογράφοι, ότι αυτό το τείχος πρέπει να πέσει, αυτό το τείχος της αδιαφάνειας. Και αν έχετε προσέξει, κατά καιρούς λένε στο όνομα της ενότητος, στο όνομα της υπεράσπισης των εθνικών συμφερόντων, που μοιάζει περίπου στο μνήμα του Αγίου Εφητείου, όπου όλα συμφύρονται και όλα ρίχνονται μέσα, δεν πρέπει, λέει, να ενημερώνεται ο λαός και δεν πρέπει να γνωρίζει
παρά την κατάλληλη στιγμή. Πότε είναι αυτή η κατάλληλη στιγμή. Και βεβαίως είναι και το γνωστό θέμα των διαρροών, που λέω εγώ καλά κάνουν οι δημοσιογράφοι και τα αποκαλύπτουν, διότι αν δεν τα αποκαλύπτουν οι δημοσιογράφοι, πότε θα ενημερωθεί ο πολίτης. Και θέτω να τελειώνω με το εξής, με εξή επισήμανση. Γιατί εγώ, ο απλός πολίτης, να μην γνωρίζω πού πάει το Κυπριακό, τι συζητά ο κύριος Χριστόφιαν με τον κύριο Ταλάτ. Μάλιστα. Και να γνωρίζει ο Ντάουνερ, να γνωρίζει ο Τούρκο, να γνωρίζει ο Εγγλέζος, ο Αμερικάνος, ο Ισραηλινός, ο οποιοσδήποτε τρίτος, και εγώ να μην γνωρίζω. Ευχαριστώ, γιατί, κύριε Ιακουβίδη. Εγίνονται πολλά ερωτήματα. Θα έρθω στη συνέχεια. Κύριε Κωστάκη Κωνσταντίνου. Νομίζω ο Σάββας έχει θέσει έναν πλαίσιο λειτουργίας των μέσων μαζικής ενημέρωσης και των δημοσιογράφων, το οποίο καθορίζεται από τις βασικές αρχές του λειτουργήματος της δημοσιογραφίας. Σίγουρα, στην αναζήτηση της αλήθειας, ούτε και εμείς οι δημοσιογράφοι είμαστε κατά κάποιον τρόπο ασφαλισμένοι ότι ναι, μεν επιδιώκουμε την αλήθεια, αλλά μπορεί να υποπέσουμε και σε λάθη, σε ελλείψεις, σε αδυναμίες. Το θέμα είναι συνειδητά να προσπαθούμε ως μέσα και ως δημοσιογράφοι να ενημερώσουμε αντικειμενικά στο βαθμό που είναι δυνατόν το αντικειμενικό, γιατί ο καθένας μας έχει άποψη, τοποθέτηση, επισέρχεται πάντοτε και το υποκειμενικό στοιχείο στην ενημέρωση που βασίζεται σε όλη τη διαδρομή της κάθε μονάδας του κάθε δημοσιογράφου, αλλά ταυτόχρονα θα πρέπει, πέραν από την απλή ενημέρωση κατά την άποψή μου, υπάρχει και ακόμα ένας σημαντικός ρόλος. Πρέπει να δίνουμε και γνώση. Γνώση για τη σημασία των γεγονότων, για τη σημασία του αρφα σχεδίου που έρχεται για τη λύση του κυπριακού προβλήματος, για τη σημασία της αρφα ή της βήτα πρότασης. Ο πολίτης δεν είναι αρκετό να παίρνει μια ενημέρωση ή μια πληροφορία ότι έγινε αυτό ή κατατέθηκε αυτό. Σημασία έχει η επεξήγηση. Τι σημαίνει αυτό, ποιο είναι το ζητούμενο, πώς δημιουργούμε γνώση μέσα από την ενημέρωση, ούτως ώστε ο πολίτης να είναι σε θέση να κρίνει και σωστά στην κάθε δεδομένη στιγμή. Επιπρόσθετα, τα μέσα και εμείς ως δημοσιογράφοι έχουμε καθήκον να δημιουργούμε και το πλαίσιο της δημόσιας συζήτησης. Mm-hmm. Να δοθεί η φωνή σε όλα τα οργανωμένα σύνολα. Ακριβώς. Και να δοθεί φωνή τόσο στα οργανωμένα σύνολα, γιατί και ο κάθε πολίτης είναι οργανωμένος σε κάποιον σύνολο. Είτε αυτό είναι κομματική κατάσταση, είτε είναι συνδικαλιστική, οποιασδήποτε μορφής οργανωμένο σύνολο. Αλλά και στον κάθε απλό πολίτη. Έχει σήμερα ο πολίτης τη δυνατότητα να κάνει την παρέμβασή του. Μάλιστα. Είτε από ραδιοφώνου με τις ανοιχτές ραδιοφωνικές γραμμές, είτε από τηλεοράσεως, είτε με επιστολές στις εφημερίδες, με αρθρογραφία. Αυτό όμως πρέπει να ενισχυθεί. Για να υπάρχει και η φωνή του πολίτη να γίνεται η ζήμωση σε αυτόν που ονομάζουμε δημόσια σφαίρα. Ευχαριστώ. Και η αντιπαράθεση απόψη. Θα επανέλθω και με άλλα ζητήματα τα οποία έχουν εγερθεί και από σένα, κύριε Κωνσταντίνου. Πάω στον φίλο μου τον Πάμο του Χαλάμπους. Προτού απαντήσετε και βάλετε εξής στη θέση τη δική σας, θα πω το εξής. Συνήθως, και όταν υπάρχει έναν εθνικό θέμα, και εγώ έχω το εθνικό θέμα της Κύπρου, εμείς οι δημοσιογράφοι ακολουθούμε μια τάση εσωστρέφειας και το αποκεντρώνουμε και το απαγκιστρώνουμε από οποιονδήποτε άλλο πρόβλημα το οποίο συμβαίνει στον πλανήτη, είτε στη γειτονιά μας είτε σε ευρύτερο κόσμο. Και είναι γνωστό σε όλους, και στους πολιτικούς και στους δημοσιογράφους, ότι η αντιμετώπιση ή η επίλυση οποιοδήποτε προβλήματος και δι' του εθνικού εξαρτάται άμεσα πώς διαμορφώνεται το πλέγμα των λεγόμενων διεθνών σχέσεων. Είναι καλά που έβαλες την ερώτηση τούτη και σε συνδυασμό με την πρώτη, αλλά και νομίζω ότι συζητούμε για τα ρόλο των μέσων ενημέρωσης στο Κυπριακό. Θα πρέπει να πω ότι δεν συμφωνώ ότι ο δημοσιογράφος δεν παίζει ρόλο στο Κυπριακό. Ο δημοσιογράφος δεν κάνει πολιτική. Οι εφημερίδες στα μέσα δεν κάνουν πολιτική, δεν έχουν ρόλο πολιτικό, αλλά έμμεσα έχουν καταλυτικό ρόλο στο Κυπριακό. Έπαιξαν καταλυτικό ρόλο στο Κυπριακό και εξακολουθούν να παίζουν και θα παίζουν. Στην δημοσιογραφία, γενικώς ομιλούντες, λειτουργούν δύο σχολές. Η στρατευμένη δημοσιογραφία και η δημοσιογραφία για την αλήθεια. Στην Κύπρο έχουμε να παρατηρήσουμε το κλασικότερο παράδειγμα της στρατευμένης δημοσιογραφίας. Ο δημοσιογράφος, δια του ελέγχου που ασκεί και δια της διαμόρφωσης της κοινής γνώμης,
τότε είναι που ασκεί και το ρόλο του στο κυπριακό πρόβλημα, εφόσον μιλούμε για αυτό το πρόβλημα. Στην Κύπρο έχουμε το κλασικότερο παράδειγμα, όπως είπα, στρατευμένης δημοσιογραφίας. Δηλαδή, λειτουργούμε και πρέπει να είμαστε ειλικρινείς με τους εαυτούς μας και να προχωρούμε σε αυτοκριτική. Κατά τη δική μου τη γνώμη, τα μέσα ενημέρωσης στην Κύπρο, οι δημοσιογράφοι, εμείς οι δημοσιογράφοι, έχουμε διαδραματίσει ίσως το χειρότερο ρόλο, ας μην πω χειρότερο από τους πολιτικούς, αλλά σε ισόβαθμο σημείο έχουμε ευθύνες όσες και οι πολιτικοί. Το γεγονός ότι έχουμε ένα πρόβλημα, το οποίο παραμένει άλυτο μισόν αιώνα, δεν μπορεί να μην υπέχει ευθύνες στους πολιτικούς. Οι δημοσιογράφοι, των οποίων αποστολή είναι ο έλεγχος της πολιτικής, ο έλεγχος των πολιτικών, η άσκηση ακριβώς της τέταρτης εξουσίας πάνω στις τρεις προηγούμενες και ειδικά της εκτελεστικής που διαχειρίζεται το κυπριακό πρόβλημα, είναι ο ρόλος μας. Αυτόν δεν τον ασκούμε διαδραματίζοντας ρόλων δημοσιογραφίας για την αλήθεια, αλλά στρατευμένης δημοσιογραφίας. Δηλαδή, είμαστε περίπου όπως ένας αθλητικογράφος που μεταδίδει έναν ποδοσφαιρικό αγώνα κυπριακής ομάδας με μια ξένη. Δεν υπάρχει περίπτωση να μεταδώσει τα αρνητικά στοιχεία της κυπριακής ομάδας, να μην φωνάξει ζήτω στο τέρμα της κυπριακής ομάδας και να μην κατακρίνει την ξένη ομάδα. Να το βάλω πιο απλά και το διαιτητή εκεί όπου δυσκολευόμαστε. Πάμπο Χαραλάμπους. Ναι. Φαίνεται ότι είπες δύο σχολές, η στρατευμένη και η άλλη της αλήθειας. Σε άλλους όρους πανεπιστημιακών και άλλοι τους ονομάζουν οι δημοσιογράφοι δύο σχολές. Η σχολή που είναι η εθνοκεντρική και η σχολή η οποία είναι η ευρωκεντρική. Αυτή η διαφορά, εις μεν την πρώτη λέγονται και φαίνεται και εντός Κύπρου και στην Ελλάδα και στην Τουρκία και στις κατεχόμενες περιοχές. Οτιδήποτε έρθει από οποιαδήποτε κίνηση ή σε κάθε κίνηση θα προσπαθήσουμε να βρούμε τη συνωμοσία, την προδοσία, την υπόσκαψη και οτιδήποτε άλλο. Και τη δικαιολόγηση της γείτονας πλευράς. Αυτό το σχόλιο σας. Εγώ απλώς μεταφέρω. Η μια άλλη σχολή είναι αυτή η οποία και ταξινομούν τον κόσμο σε έναν χώρο σύγκρουσης. Οι άλλοι δημοσιογράφοι είναι εκείνοι οι οποίοι προσπαθούν να δουν τον κόσμο σε έναν ευρύτερο μπλέγμα διεθνών σχέσεων, ότι το ένα θέμα επηρεάζει το άλλο, ενσωματώνοντας το πρόβλημά τους σε αυτήν την κατάσταση, χωρίς τέλος πάντων να, πώς να το πω, χωρίς να αφομοιώνονται, αλλά να δουν πώς επηρεάζει μια κατάσταση την άλλη. Σωστή. Εδώ, με αποτέλεσμα, και είμαστε μάρτυρες όλοι. Οποιαδήποτε κίνηση, διαχρονικά, δεν θέλω να πω πριν το 1974, μετά, όλα ήσαν από προδοσία, από συνωμοσία, από όλα. Τα είπες. Κασκάνης. Εγώ δεν θα χωρίσω και δεν είμαι της λογικής του να μπούμε σε μια διαδικασία διαμοιρασμού των δημοσιογράφων στη μια ή την άλλη ομάδα. Εκ των πραγμάτων θα έπρεπε να συζητούμε για μια δημοσιογραφία της αλήθειας και όχι της οποιασδήποτε πολιτικής ταύτισης με τις απόψεις που εκφράζονται από πολιτικά πρόσωπα, κόμματα, κυβερνήσεις κλπ. Δεν το έχουμε πετύχει. Θα πρέπει να είμαστε ειλικρινείς μεταξύ μας. Δεν έχουμε οριμάσει δημοσιογραφικά, όπως δεν έχουμε οριμάσει και πολιτικά, ενδεχομένως και σε κάποιους τομείς της κοινωνίας. Άρα το ζήτημα είναι να οριμάσουμε από την άποψη του δημοσιογράφου και η αποστολή και το ζητούμενο μας να είναι η αλήθεια και μόνο. Η παρουσίαση στοιχείων, η παρουσίαση πληροφοριών, όσο των δυνατών τεκμηριωμένων και αληθών, για να έχει την εικόνα ο τηλεθεατής, ο αναγνώστης, ο ακροατής του όλου σκηνικού που διαμορφώνεται μπροστά μας. Ο κάθε δημοσιογράφος έχει την άποψή του, αλλά θα πρέπει πρακτικά πλέον να κάνουμε ένα διαχωρισμό. Στο ρεπορτάζ θα πρέπει να παρουσιάσουμε τα στοιχεία με αντικειμενικότητα και σοβαρότητα και υπευθυνότητα, και στις στήλες, στις απόψεις, στα σχόλια μπορούμε να εκφράσουμε την προσωπική μας άποψη. Αλλά αυτή η καθοδηγούμενη από μας πληροφόρηση που την είδαμε στο παρελθόν και επαναλαμβάνεται και στο σήμερα, ο αναγνώστης, ο πολίτης δεν θέλει καθοδηγητές και δασκάλους. Θέλει ενημέρωση και μπορεί ο ίδιος να βγάλει τα δικά του συμπεράσματα. Αυτό το θα πρέπει να είναι το στοίχημα του δημοσιογράφου. Πρώτα και πάνω απ' όλα να δώσει την αλήθεια και όσες παραπάνω πληροφορίες μπορεί, και μετά τον σχολιασμό θα μπορούσε να τον κάνει και στις στήλες του και στα σχόλια της εφημερίδας. Θα αγγίξω λίγο το ευρύτερο θέμα που έθεξες προηγουμένως, Γιάννη. Του ευρύτερου πλέγματος και το γενικότερο. Και ίσως ο τίτλος της εκπομπής από μόνος του να θέτει ένα ερέθισμα γενικότερο. Ο ρόλος των μέσων μαζικής ενημέρωσης στην προώθηση λύσης του Κυπριακού.
Αν είμαστε ειλικρινείς, θα πρέπει να αρχίσουμε να συζητούμε. Συμφωνούμε όλοι στην προώθηση λύσης του Κυπριακού αυτή τη στιγμή? Διότι υπάρχουν και εδώ διαφορετικές σχολές, χωρίς να επικρίνω κάποια. Υπάρχει σχολή που λέει ότι τα δεδομένα όπως είναι σήμερα δεν ευνοούν τη λύση που θα επισημούσαμε. Και είναι και πολιτικές δυνάμεις και μέσα ενημέρωσης τα οποία αντιστρατεύονται αυτή τη στιγμή τη λύση του Κυπριακού, όπως αυτή έχει διαμορφωθεί όλο αυτό το διάστημα το οποίο παρακολουθούμε. Άρα θα πρέπει να έχουμε ξεκάθαρα και στο μυαλό μας την προοπτική και τον στόχο της κάθε πολιτικής άποψης και της κάθε δημοσιογραφικής αντίληψης. Σε δημοσιογραφικό επίπεδο, να προσθέσω σε αυτό, έτσι διαβάζω για αριθμισμό συζήτησης. Ασφαλώς σε ένα πλαίσιο τέτοιο όπως είμαστε και εμείς και εμείς σε μια δημοκρατική χώρα, έχουν θέση οι απόψεις και αυτών που διαφωνούν με τη λύση. Φυσικά. Και αυτοί που δεν θέλουν λύση. Φτάνει να λέγονται. Αυτά να λέγονται όμως. Φτάνει να παρουσιάζονται με ένα τρόπο ο οποίος είναι στο πλαίσιο της σωστής ενημέρωσης. Επειδή... Θέλω να βάλω ένα ερώτημα. Όμως εμείς οι δημοσιογράφοι μπορούμε να απαλλαγούμε από τη λεγόμενη κοινοτική σοφία που μας κληροδότησε αυτή η κοινότητα, η δική μας, λέω, ελληνοκυπριακή, όπως και η τουρκοκυπριακή από την άλλη πλευρά. Ή είμαστε δεσμευμένοι σε αυτή την πορεία των πραγμάτων μέχρι τώρα? Όχι, είμαστε κομμάτι της κοινοτικής σοφίας, όπως την ονομάζεις. Δεν είμαστε εκτός της κοινωνίας, δεν είμαστε εκτός της κοινότητας, ούτε και εκτός όμως θα πρέπει να είμαστε του συνόλου του κυπριακού λαού. Εγώ θα πω ένα κλασικό παράδειγμα στα όσα συζητήσαμε μέχρι σήμερα. Μέχρι αυτή τη στιγμή. Μάλιστα. Έγινε η περιβόητη ιστορία του προσκυνήματος στον Άγιο Μάμα. Αν είμαστε και εννοούμε αυτά που λέμε, θα θεωρούσαμε και θα έπρεπε και θα ήταν ορθό να καταγράψουμε και αυτά τα οποία κατά την άποψη και της κυβέρνησης εκ των υστέρων και των πολιτικών δυνάμεων αλλά και όλων των μέσων ενημέρωσης έγιναν λάθος από τη δική μας πλευρά. Όταν η δική μας εφημερίδα το επιχείρησε από την πρώτη μέρα αυτό, έγινε αντικείμενο πολέμου από συναδέρφους και από πολιτικές δυνάμεις ότι παραχωρείς άλλοθη στον εχθρό. Μα δεν είναι αυτό που θέλει ο πολίτης. Θέλει να μάθει το σύνολο της αλήθειας. Όταν την επόμενη μέρα ακούει από τα ραδιόφωνα να τσακώνονται οι πολιτικοί αρχηγοί και οι τοπικοί παράγοντες για τη τσαπατσουλιά που παρουσιάστηκε στην όλη διοργάνωση, γιατί να μην το ξέρει αυτό ο πολίτης από την πρώτη στιγμή και να κρυβόμαστε πίσω από ένα δίθεν πατριωτισμό συγκάλυψης της πραγματικότητας? Ευχαριστώ. Πριν πάμε και στην Αθήνα, από μια σύντομη παρέμβαση, αν θέλετε να προσθέσετε κάτι, και πάμε και στον συνάδελφο τον Άθο Λυκάβη. Εγώ θα διαφωνήσω λίγο με την τοποθέτηση σου ότι τάχα μου έχουμε μια τάση εσωστρέφειας κλπ. Γιατί ότι τάχα δεν τοποθετούμε το Κυπριακό στις ευρύτερες διεθνείς ή περιφερειακές παραμέτρους. Νομίζω όλοι γράφουμε, όλοι αρθογραφούμε, όλοι έχουμε προσωπικές στήλες κλπ. Και κατ' επανάληψη, δεν λέω μιλώ για τον εαυτό μου, μιλώ για όλους και νομίζω ότι εκφράζω και τους εδώ σε ένα αίθουσα αλλά και πολλούς άλλους. Έχουμε τοποθετήσει το Κυπριακό όχι στις στενά ενδοκυπριακές, ενδοελληνικές ή ενδοτουρκικές παραμέτρους, αλλά στις ευρύτερες. Και λέμε ότι το Κυπριακό δεν είναι απλώς ένα πρόβλημα το οποίο έπεσε από τον ουρανό και άρα αγνοούμε όλα όσα συμβαίνουν γύρω. Και εγώ τουλάχιστον προσωπικά, να μιλήσω για τον εαυτό μου, έχω εδώ και 1,5 χρόνο γράφω για την πολιτική Νταβούτογλου, ο οποίος είναι ο αρχιτέκτονας της νέας τουρκικής εξωτερικής πολιτικής και προσπαθώ να εξηγήσω όσων ξέρω κλπ. Τι σημαίνει αυτή η νέα τουρκική πολιτική για μας, αλλά και για την ευρύτερη περιοχή της Μέσης Ανατολής, του Καυκάσου, ακόμα και της Αφρικής κλπ. Και λέω εγώ, εάν εγώ ως απλός πολίτης και ως δημοσιογράφος σκέφτομαι με αυτόν τον τρόπο, γιατί να μην σκέφτονται και οι πολιτικοί οι οποίοι μόλις τις προάλλες ανακάλυψα ότι υπάρχει κάποιος Αχμέντ Νταβούτογλου, ο οποίος είναι υπουργός εξωτερικών της Τουρκίας, ξέρω εγώ κάτι τέτοιο. Λοιπόν, και λέω γιατί πρέπει εγώ μόνο να λέω. Ή και άλλοι, δεν λέω μόνο απλώς, δεν περί αυτό, απλώς λέω όλοι οι άλλοι συνάδελφοι που ασχολήθηκαν. Και δεν είναι μόνο αυτό το θέμα. Είναι και πολλά άλλα ζητήματα. Θέλω να πω ότι με αυτό που λέει ο Γιώργος, ότι ο ρόλος μας κλπ. Και ο Κωστάκης, γνώση. Η γνώση σημαίνει ενημέρωση. Σημαίνει πληροφόρηση. Και όταν ζητούμε πληροφόρηση είτε από την κυβέρνηση, είτε την όποια κυβέρνηση, την εκάστοτε κυβέρνηση, είτε από τα κόμματα και κρατούν τα στόματα τους ερμηνευτικά κλειστά, πώς θα γίνει αυτή η γνώση επεξήγηση που λέει ο Πάμπος, πώς θα προωθηθεί αυτή? Άρα γι' αυτόν υπάρχουν πολλές φορές, λέει, διαστρέβλωσαν λέει αυτοί οι δημοσιογράφοι, οι άθλοι δημοσιογράφοι, λέει, διαστρέβλωσαν την άποψή μου, διαστρέβλωσαν τη θέση του κόμματος μου ή της κυβέρνησης κλπ. Ποιος ενημέρωσε υπεύθυνα, σοβαρά, τους δημοσιογράφους? Κανένας. Κύριε Κωστάκη.
Νομίζω ότι η ουσία του προβλήματος του Κυπριακού μας οδηγεί πολλές φορές να τρώμε από πάνω μας, ξεχνώντας την ουσία του θέματος. Εγώ δέχομαι τις απόψεις που ανάφερε φίλος ο Πάμπος, ότι έχουμε ευθύνη και οι πολιτικοί και οι δημοσιογράφοι σε αυτόν τον τόπο. Γιατί είναι άλυτον το Κυπριακό μέχρι σήμερα. Αυτή η ευθύνη όμως δεν είναι η πρωταρχική. Όλοι μας θέλουμε λύση. Και οι πολιτικοί και οι δημοσιογράφοι και οι πολίτες. Έχουμε καταβάλει τεράστιες προσπάθειες όλα αυτά τα χρόνια. Έχουμε κάνει και λάθη. Και η πολιτική ηγεσία. Λάθη όμως ίσως να ήταν σε χειρισμούς τακτικής, σε επιμέρους ζητήματα. Γιατί δεν λύθηκε το Κυπριακό μέχρι σήμερα, δεν πιστεύω να υπάρχει κανείς που έχει ψευδεστήσεις. Είναι η αδιαλλαξία και η αρνητικότητα της τουρκικής πλευράς, η οποία ουδέποτε έχει συζητήσει στα σοβαρά λύση του Κυπριακού προβλήματος στη λογική και στη βάση του ενός κράτους. Με μια κυριαρχία, με μια διεθνή προσωπικότητα, με μια ηθαγένεια, με κατοχυρωμένα τα ανθρώπινα δικαιώματα και τις βασικές ελευθερίες. Θα ήταν πιο εύκολο να μιλήσουμε με παραδείγματα. Και εγώ δεν θέλω να μπω στη λογική των απόψεων των δικών μας εδώ περί των Κυπριακών. Όχι. Θέλω να περιοριστώ στο θέμα μας που είναι Κυπριακό και μέσα ενημέρωσης. Και επανέρχομαι στο κεφαλαιώδες ζήτημα του ρόλου που ασκούμε εμείς οι δημοσιογράφοι. Από το 63 μέχρι σήμερα πόσα χρόνια είναι. Από το 67 μέχρι σήμερα πόσα χρόνια είναι. Μέχρι σήμερα τα μέσα ενημέρωσης οι δημοσιογράφοι δεν έχουν ενημερώσει ακόμα τον κόσμο τι έγινε το 63, τι έγινε το 67. Δεν μιλώ για την κακή πρόθεση της άλλης πλευράς, της τουρκικής πλευράς, για την πρόκληση του προβλήματος. Μιλώ για μας, για τα δικά μας, για τις δικές μας ευθύνες, πώς ενημερώνουμε τον λαό. Τον ενημερώνουμε. Όλοι οι Κύπροι σήμερα είναι ενημερωμένοι για τη σφαγή που έγινε στην Κοφίνου. Ιστορικά γεγονότα τα οποία ανεγνώριζαν κοινή γνώμη, τότε θα ασκούσαν την πίεση της στην ηγεσία και η ηγεσία θα υπολόγιζε σε μια ενημερωμένη κοινή γνώμη. Υπάρχει όμως και η άποψη, γνωρίζει ότι έχει μια κοινή γνώμη που άγεται και φέρεται. Όμως υπάρχει ο εξής στα τυφλά. Δεν διαφωνούμε. Όμως, συγγνώμη, θα κάνω μια παρέμβαση για τη συζήτησή σας. Υπάρχει όμως και ο εξής κίνδυνος ενδεχομένως. Σίγουρα σε αυτήν την κλίμακα των λαθών δεν διεκδικούμε το λάθη του. Αλλά από την άλλη, ως πλευρά, δεν πρέπει όμως να πούμε ότι είμαστε και στην πρώτη βαθμίδα της κλίμακας των ευθυνών. Να μην επισέλθουμε σε αυτή τη λογική. Υπάρχει ένα πρόβλημα στην ουσία της ερώτησης. Θα τοποθετηθούμε ως πλευρά οι δημοσιογράφοι. Εδώ είμαστε. Ή θα πούμε όλα τα στοιχεία. Σωστό. Και το 63 και το 67 και το 70. Αυτό είναι το ζητούμενο. Μια που εκεί ξεκινούν οι ευθύνες μας. Την ώρα που η ηγεσία μας έπεφτε σε λάθη, υπήρχε μια δημοσιογραφική τάξη πραγμάτων, η οποία αντί να ενημερώνει τον κόσμο, τον ετύφλωνε μέχρι, να το πω, μέχρι που τον αποπλάκωνε. Αντί να το διαφωτίζει, αντί να το ανοίγει τα μυαλά του, τον εσυσκότιζε. Ξέρω ότι υπάρχουν διάφορες απόψεις για τα γεγονότα και το γεγονός ότι υπάρχουν διάφορες απόψεις για τα γεγονότα που προηγήθηκαν της τραγωδίας μας είναι λόγος που συζήτησης. Θα συμπλήρωνα ότι κανείς δεν διαφωνεί με την ανάγκη περισσότερης και σε βάθος ενημέρωση για τα ιστορικά γεγονότα από το, ακόμα και πριν από το 59-60 μέχρι σήμερα. Βεβαίως. Όμως αυτόν κατ' εμένα δεν αναιρεί την ουσία. Το πρώτο είναι ότι ο δημοσιογράφος έχει ευθύνη να αναζητεί την αλήθεια και να ενημερώνει όσον το δυνατόν καλύτερα και πιο αντικειμενικά. Την ίδια όμως στιγμή έχουμε να κάνουμε με πολιτικά δεδομένα. Και είτε το θέλουμε είτε όχι, σε όλες τις περιπτώσεις όλοι μας, ναι, μη εξαιρουμένων και των παρευρισκομένων, έχουμε τοποθέτηση στα κείμενα μας. Ο Γιώργος ανέφερε εδώ ότι το σωστό. Όχι, δεν λέω. Κάνω μια διαπίστωση. Διότι στα καθήκοντα μας είναι εγώ συνειδητά προβληματισμού. Εγώ συνειδητά κάνω την τοποθέτηση. Ναι, εγώ δηλώνω ότι δεν είμαι της σχολής της ουδετερότητας. Δεν μπορώ, για παράδειγμα, όταν πέφτουν βόμβες, πυράβλοι, να λέω έπεσε πύραυλος και βόμβα χωρίς τις συνέπειες. Για να μην πω συγκεκριμένα για τον Κυπριακό. Συνεπώς, ο δημοσιογράφος, όταν αναζητά την αλήθεια, κάνει και την τοποθέτησή του για την ουσία του θέματος. Και εγώ προκαλώ, αν θέλετε, να καθίσουμε αύριο μόνοι μας να αναλύσουμε 10 κείμενα διαφορετικών συναδέλφων. Το ουδέτερο ρεπορτάζ που ανέφερε ο φίλος ο Γιώργος, ότι πρέπει να γίνεται η διαφοροποίηση. Στο ρεπορτάζ να δίνουμε τα δεδομένα, τα στοιχεία της είδησης,
στο σχόλιο, στο άρθρο, στην ανάλυση, την τοποθέτησή μας. Δεν γίνεται αυτό στην πράξη. Ακόμα και από την πρόταξή μας, από τον τίτλο που βάζουμε. Τοποθετούμαστε όλοι. Συνεπώς υπάρχει και τοποθέτηση. Ευχαριστώ. Ο κύριος Κασκάνης και πάω στην Αθήνα αμέσως. Εγώ είπα, το ζητούμενο είναι αυτό. Δεν το έχουμε πετύχει. Γίνονται προσπάθειες, αλλά πραγματικά πώς μπορούμε να διαβεβαιώσουμε αυτόν τον κόσμο που μας ακούει ότι εκείνο που του πλασάρουμε δεν είναι κατευθυνόμενη πληροφόρηση, μόνο αν προσπαθήσουμε να προσεγγίσουμε την αλήθεια στο ρεπορτάζ. Εκεί που του παρουσιάζουμε τα γεγονότα, εκεί που του παρουσιάζουμε τις πληροφορίες. Κατά το δυνατόν, κανείς δεν μπορεί να φτάσει την τελειότητα. Και ας κρατήσουμε... αλήθεια θα επιδιώκω, αλλά τι είναι η αλήθεια. Η δική σου η αλήθεια μπορεί να μην είναι η δική μου η αλήθεια. Η αλήθεια του Κωστάκη μπορεί να μην είναι η αλήθεια του Πάπα. Όταν παραθέτουμε μονάχα, μονάχα ενημέρωση, μπορούν να οδηγήσουν σε μια αλήθεια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Βάρτε μια ανωτελεία να πάμε και στην Αθήνα να ακούσουμε τον συνάδελφο, τον κύριο Άνθο Λικάβγιν, ο οποίος για 47 τώρα χρόνια από το 62 παρακολουθεί και την πορεία των πραγμάτων. Και θέλαμε και την τοποθέτηση του Άνθου Λικάβγιν. Καλησπέρα, Άνθο Λικάβγιν από τη Λευκοσία. Καλησπέρα σε όλους και απολογούμε γιατί δεν είμαι στο στούντιο. Τώρα που άκουσα και τους συναδέλφους εκεί, βλέπω πόσο ανάγκη ήταν να ήμουν και εγώ μέσα στο στούδιο, αλλά δυστυχώς είχα ειδοποιηθεί αργά και δεν μπορούσα να είμαι εκεί. Όμως, όσα άκουσα είναι πάρα πολύ ενδιαφέροντα. Είμαι ο γυρεότερος, αναφέρω σημειολογικά, από τους συναδέλφους εκεί. Ζω το Κυπριακό από το 62 και από την πρώτη γραμμή. Πρέπει να πω εν ολίγης πολλά. Δηλαδή, όσο μπορείτε, το πρώτο να προσδιορίσω με τον ρόλο του τύπου. Ο δάσκαλος μου, Σπύρος Ομελάς, το 1961 μας έλεγε ότι η αρχή της δημοσιογραφίας, η είδηση είναι ιερή. Αυτό αφορά την αντικειμενική ενημέρωση και είναι εκτός συζήτησης. Δεν χρειάζεται να τεκμηριώσει ένας. Ο ρόλος του δημοσιογράφου πάει πιο πέρα. Πέραν της ορθής ενημερώσεως, και εδώ υπέχουμε ευθύνες όλοι όταν αυτή δεν υπάρχει, είναι ο έλεγχος. Βασική αποστολή της ζωντανής και μαχόμενης δημοσιογραφίας, το μαχόμενης όχι με την έννοια της στρατευμένης, είναι η άσκηση, η συνεχής άσκηση ελέγχου των εξουσιών, των οποιοδήποτε εξουσιών. Στην προηγουμένη περίπτωση βέβαια, όσον αφορά το Κυπριακό, η άσκηση ελέγχου σε ό,τι αφορά το γίγνεσθε. Το Κυπριακό δεν το χειρίζονται οι δημοσιογράφοι. Το χειρίζεται η εκτελεστική εξουσία, μάλλον εκείνη που ποδηγετούν τον Κυπριακό Ελληνισμό για να του λύσουν το πρόβλημά του. Το άλλο που ήθελα να επισημάνω είναι ότι αυτά όλα που έχουν ακουστεί από τους συναδέλφους εκεί και τα οποία είναι πάρα πολύ ενδιαφέροντα και ορθά, είναι ότι αν υπήρχε, και μιλώ θεωρητικά, διέξοδος στο Κυπριακό πρώτης εισβολής ή έστω και μετά την εισβολή, υπήρχε διέξοδος στο Κυπριακό, δεν θα συζητούσαμε τώρα με αυτόν τον τρόπο. Και το αναφέρω γιατί έχει συσσωρευτεί στην αιτία των αδιεξόδων, που είναι δικά μας αδιέξοδα, μια εσωστρέφεια πράγματι και εμπολής νοσηρή εσωστρέφεια όσον αφορά την αντιμετώπιση των πραγμάτων από όλα τα επίπεδα της κοινωνίας και βέβαια πρώτα της πολιτικής, αλλά και ημών των δημοσιογράφων. Θα ήθελα να έστω στο αρχικό ερώτημα που είναι και το κρίσιμο, γιατί μιλάμε, πρέπει να μιλάμε για συγκεκριμένα θέματα. Ποιος είναι ο ρόλος, ερώτησε Γιαννάκη Καρεκλά, του τύπου για τη λύση του Κυπριακού και πώς μπορεί να συνδράμει. Όσο καθοριστικό λοιπόν είναι ο ρόλος εκείνων που πρέπει να λύσουν τον Κυπριακό, άλλο τόσο προσδιοριστικός είναι και ο ρόλος των μέσων μαζικής ενημερώσεως με την έννοια της προαγωγής κατάλληλων ή ανάλογων συνθήκων, προκειμένου να υπάρξει λύση, δηλαδή προς αυτή την κατεύθυνση. Δηλαδή να καλλιεργήσει τις συνθήκες επιλύσεως. Και βέβαια πιστεύω η προσωπική πεποίθηση είναι ότι μόνο διεπόμενη από σύνδρομα μαζοχισμού Κύπροι, Έλληνες Κύπροι δεν θα ήθελαν λύση αν είναι δυνατόν αύριο το πρωί. Αλλά όχι οποιαδήποτε λύση. Και εδώ είναι ακριβώς ο ρόλος του τύπου, του σοβαρού τύπου, ο οποίος πρέπει πρωταρχικά να εγκαταλείψει, και μιλώ για εμάς τους ιδίους, το σύστημα των αφορισμών και των χαρακτηρισμών. Να απελευθερωθούμε από σύνδρομα του παρελθόντος και από εκείνα τα οποία μας οδηγούν στο να χαρακτηρίζουμε
ή να εγκλωβιζόμαστε ήδη μέσα σε συγκεκριμένα πλαίσια τα οποία εκφεύγουν ακόμη και τις στοιχειώδους πραγματικότητες, με αποτέλεσμα να πελαγοδρομούμε ή να παλινδρομούμε, διότι αυτό είναι που συμβαίνει με την Κύπρο. Και σου έλεγα το πρωί πει... όταν με πήρες, ότι κοίταζα τίτλους εφημερίδων, τίτλους που πολλοί προήλθαν από τα χέρια τα δικά μου, του 1968 στις εφημερίδες, του 1969, στον τόμο του 1972, και οι τίτλοι μπορούσαν να πούν και σήμερα. Είναι ήδη. Θα βάλω ένα ερώτημα, Άρθρο. Ένα μέρος του Κυπριακού Δράματος. Θα πω ακόμη κάτι να μου δώσετε τη θέση τη δική σας. Αν μου επιτρέψει να πω και το εξής, για να δει ότι πρέπει να έχουμε, συζητώντας αυτά τα θέματα, να έχουμε κατά νου το κοινότυπο, αυτό που ξέρουμε όλοι, ότι η λύση δεν εξαρτάται ούτε από τους Κυπρίους πολιτικούς, ούτε από τους Κυπρίους δημοσιογράφους. Εξαρτάται περισσότερο από τις στρατηγικές επιλογές της κατοχικής δυνάμεως που ενεργεί δια των τουρκοκυπριακών βραχιών. Είναι γνωστό. Επομένως πρέπει να είμαστε ρεαλιστές και σε αυτό. Ωραία. Αλλά να το διαχειριστούμε με τέτοιο τρόπο ώστε να μην αυτοεγκλεβιζόμεθα, όπως είπα πριν. Θέλω να πω σε ένα σημείο για να δώσω και τη σκητάλη στους υπόλοιπους εδώ πέρα. Αυτή τη στιγμή ο Κύπριος δημοσιογράφος, ο σημερινός δημοσιογράφος, βρίσκεται μπροστά ενώπιον δύο καταστάσεων. Η μια κατάσταση είναι η σύγκρουση ή αντιπαράθεση, τα αίτια, οι συνέπειες, οι επιταγές της διεθνού νομιμότητας ή του διεθνούς δικαίου μπροστά του ο Κύπριος με όλα αυτά τα οποία συνέβησαν. Από την άλλη, υπάρχει σοβαρή προσπάθεια επίλυσης του Κυπριακού. Ρωτώ, μπορεί ο δημοσιογράφος και ως άνθρωπος και ως επαγγελματίας να δει τα πράγματα με τέτοιον τρόπο, έτσι ώστε να συνδράμει, όπως λέτε όλοι, προς αυτήν την κατεύθυνση τη σοβαρή αντιμετώπιση, μπορεί να ξεφύγει, αν θέλετε, είτε την εθνοτική είτε την κοινοτική σοφία, όπως την έχω πει προηγουμένως. Ένα παράδειγμα είχαμε πριν λίγα χρόνια. Τον Κουτλού Αθαλή, και βρέθηκε νεκρός. Θέλω να πω ότι στα στερεότυπα και την εσωστρέφεια που λειτουργούμε, μας, και εμάς τους δημοσιογράφους, μας παρασύρει το ρεύμα, χωρίς είτε να λέμε την αλήθεια, είτε να προβάλλουμε το σωστό προβληματισμό. Να πούμε τα πράγματα με το όνομα του, Γιαννάκη. Ακριβώς θέλω να το πρέπει όχι μόνο οι δημοσιογράφοι, αλλά και ο τελευταίος Κύπριος να αντιληφθεί το πολύ απλό. Εάν θέλουμε και αν στοχεύουμε σε διαπραγματευτική λύση του Κυπριακού, αυτό σημαίνει μείζον ιστορικός συμβιβασμός, ο οποίος θα είναι όχι πικρός, αλλά πικρότατος, γιατί θα αποδώσει λύση τετελεσμένων για το ανίσχυρο σκέλος αυτής της καταστριπτικής ανισοσθένειας που είμαστε εμείς οι ίδιοι. Όποιοι λοιπόν θέλουν λύση διαπραγματευτική, εγώ είμαι σε εκείνον που την επιθυμούν σφόδρα, πρέπει να αντιληφθούμε ότι θα πάνε για μείζωνα ιστορικό συμβιβασμό. Όσοι δεν θέλουν λύση, πιστεύω ότι είναι ελάχιστοι, και πρέπει ακριβώς και αν υπάρχουν αυτοί να αντιληφθούν ότι τα παράγωγα της αποτυχίας εξευρέσεως λύσεως θα είναι πιο πικρά από την οδυνηρή λύση που θα έχει βρεθεί. Οπότε είναι μέσα στα πλαίσια της αποστολής της δημοσιογραφίας στην Κύπρο, όχι για τη σωστή ενημέρωση, αλλά για την αντικειμενική διατύπωση απόψεων. Μάλιστα. Διότι είναι το άλλο σκέλος της αποστολής μας. Πρέπει μέσα σε αυτό λοιπόν το κλίμα να εξετάσουμε τον δικό μας ρόλο. Ο ρόλος του Κυπρίου δημοσιογράφου είναι να συνδράμει πράγματι προς τη λύση του Κυπριακού, αλλά ταυτόχρονα, για να ερμηνευθώ σωστά, να αποτρέψει και κακή λύση του Κυπριακού. Διότι η κακή λύση του Κυπριακού θα οδηγήσει σε εκείνα τα οποία θέλουμε τώρα να αποφύγουμε. Άρα πρέπει να υπάρχει η συνεχής εγρήγορση, η αυτοσυνειδησία όσον αφορά την αποστολή, η αντικειμενικότητα μεν όσον αφορά την πληροφόρηση και η πλήρης ενημέρωση του πολίτη. Δεν πρέπει να υπάρχουν ανενημέρωτοι πολίτες. Η ενημέρωση δεν είναι προνόμιο εκείνων που φτιάχνουν τα γεγονότα ή που ασχολούνται με τα γεγονότα. Είναι προνόμιο όλων των Κυπρίων, όλων των Ελλήνων της Κύπρου. Μάλιστα. Και μάλιστα στην κατάσταση και το τελευταίο μας. Και θέλω μια σύντομη απάντηση. Πρέπει όμως να πάμε ακριβώς προς την ουσία των πραγμάτων, που είναι η καλλιέργεια συνθηκών για λύση του Κυπριακού. Θα έλεγα κάτι, επειδή αναγκάζομαι να λέω πολλά με λίγα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εάν λυθεί, για να και τελειώνω, εάν λυθεί για παράδειγμα το Κυπριακό, που θα λυθεί ούτως ή άλλως με ομοσπονδία, δεν υπάρχει άλλος δρόμος διαπραγματευτικής λύσεως, οι Κύπροι κάνουν μεσάνυχτα για το τι είναι ομοσπονδία. Ένα από τα στοιχεία
που αφορούν τον ρόλο μας είναι ακριβώς η παιδεία για τη λύση, για την αυριανή μέρα. Ευχαριστώ. Αν θα έχω μια ερώτηση, βάζω πάντοτε ερωτήματα για προβληματισμό. Μπορεί πλέον ο δημοσιογράφος να επιτελέσει σωστά το ρόλο του, που είναι η έγκυρη και αντικειμενική ενημέρωση. Όταν γίνει μέρος του προβλήματος, όταν γίνει, θα έλεγα, διαμεσολαβητής ή ειρηνευτής μεταξύ των policy makers, είτε λέγεται κυβέρνηση, είτε πολιτικά κόμματα, είτε Εθνικό Συμβούλιο και του πολίτη. Πρέπει ο δημοσιογράφος να είναι αποστασιοποιημένος, ενώ είναι μέσα στα πράγματα, ενώ είναι υποχρεωμένο να γίνεται μέσα στα πράγματα, ενώ είναι υποχρεωμένο να εμπλέκεται μέσα στο γίγνεσθε του Κυπριακού, μιλάμε για τον Κυπριακό, πρέπει ταυτόχρονα να έχει τη δύναμη και έχει τη δύναμη και τη δυνατότητα να είναι αποστασιοποιημένος, ώστε να είναι σωστός. Αυτά που είπε ο Βάμπος ο Χαραλάμπους, τα οποία είναι σοβαρά και είναι πάρα πολύ αργά βέβαια για να επιστρέψουμε σε εκείνη την περίοδο, επειδή την έχω βιώσει από το 1962, έχω ζήσει στο αγωπετσί μου αυτά τα δραματικά που έχουν γίνει και τα λάθη τα οποία διεπράκτησα, αλλά και άλλα τα οποία έγιναν. Δεν ήταν πολύ εύκολο για να γίνει, ή μάλλον είναι πολύ εύκολο σήμερα να προσεγγίζουμε με όρους αντικειμενικότητα εκείνη την εποχή. Όμως υπάρχει ναι θέμα και πρέπει αυτά όλα να μεταβηθούν σε, οι εμπειρίες να μεταβηθούν σε μαθήματα. Σε ευχαριστώ, Άθωλη Γκάβη. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πρώτον πάμε σε ένα πολύ σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα. Μια πολύ σύντομη τοποθέτηση. Θα ξεκινήσω αντίστροφα τώρα από τον συνάδελφο τον Γκασκάνη. Εγώ επί της ουσίας θα συμφωνήσω απόλυτα με τον κύριο Λεκάβη. Και επικεντρώνω την προσοχή μου και το λέω έτσι με ευχαρίστηση στην δική του διαπίστωση ότι αν θέλουμε διαπραγματευτική λύση, αυτή θα είναι ένας σοβαρότατος συμβιβασμός. Αυτό το πράγμα θα πρέπει να το αποδεχτούμε καταρχήν, ως και εμείς ως δημοσιογράφοι και ως κοινωνία. Όπως επίσης και με την διαπίστωση του ότι ο κόσμος κάνει μεσάνυχτα από ομοσπονδία, και αυτό είναι τεράστια δική μας ευθύνη, γιατί πραγματικά δεν του έχουμε εξηγήσει ποτέ και δεν έχουμε κάτι να συζητήσουμε πολιτισμένα και ελεύθερα τι είναι αυτό που πάμε να κάνουμε, τι είναι αυτή η ομοσπονδία που πάμε να στήσουμε. Και θα πω μια εμπειρία. Εδώ συζητείτο για χρόνια επί Προεδρίας Γλάφκου Κλειρίδη το σχέδιο ΑΝΑΝ με τις μορφές 1, 2, 3 για να φτάσει στο 4, 5 που κατέληξε στο δημοψήφισμα. Όλοι οι δημοσιογράφοι το παρακολουθήσαμε αυτό το πράγμα. Το καταγράφαμε αυτό το πράγμα καθημερινά. Και θα πρέπει να πούμε ότι και με επιτυχία μαθαίναμε πληροφορίες για το περιεχόμενο αυτού του σχεδίου. Υπήρξαν συνάδελφοι που ξαφνικά λες και έπεσε από τον ουρανό αυτό το σχέδιο. Και ήταν απαράδεκτο ξαφνικά και ήταν τρομακτικό και εξωπραγματικό. Μα την πορεία του την παρακολουθήσαμε. Οφείλαμε, την καταγράφαμε μάλλον, στις ίδιες τις εφημερίδες και στα ρεπορτάζ στα τηλεοπτικά. Θυμούμε τότε ότι ψάχναμε έγγραφα για να παρουσιάσουμε τι περιλαμβάνει αυτό το σχέδιο. Δεν μπορούμε εμείς κάποια στιγμή να ξυπνούμε ένα καλό πρωινό και να εμφανιζόμαστε ότι αυτό το πράγμα ήταν του σατανά που μας ήρθε από τον ουρανό και δεν ξέρω εγώ πώς προέκυψε. Πρέπει να έχουμε μια συνέπεια με αυτό που κάνουμε ως επάγγελμα. Και η συνέπεια μας είναι όχι μόνο στο να καταγράφουμε, αλλά στο να ενημερώνουμε και να ολοκληρώνουμε την εικόνα της πληροφόρησης σε αυτούς στους οποίους απευθυνόμαστε. Πάμπος Χαραλάμπους. Η πορεία του σχεδίου ΑΝΑΝ ξεκίνησε... Να μην το επικεντρώσουμε σε σχέδιο ΑΝΑΝ. Απλώς ως παράδειγμα... Όχι, ως παράδειγμα του. Διότι ελέγχθη κάτω ότι ο δημοσιογράφος θα πρέπει να λέμε την αλήθεια, να ενημερώνουμε τον κόσμο και τον προβληματίζουμε και για την καλή λύση και για την κακή λύση. Η πορεία του σχεδίου ΑΝΑΝ ξεκίνησε λίγο μετά την εισβολή. Αλλά δεν θέλω να αναφερθώ στο σχέδιο ΑΝΑΝ, δεν είναι η συζήτησή μας. Όπως έχει σχέση με το ρόλο που ασκούν τα μέσα ενημέρωσης. Θέλω να ευχαριστήσω τον Άθο για δύο αναφορές του. Η μία στο γεγονός ότι μετροφυλώντας τώρα τις εφημερίδες του 67-68 βρίσκει ότι οι ίδιοι οι τίτλοι ισχύουν και σήμερα. Αυτό σημαίνει ότι δεν έχουμε κάνει... και τον παραπέμπουμε σε ορισμένα από όσα είχες αναφέρει στην αρχή, σε συνωμοσιολογίες κλπ. Η δεύτερη αναφορά για την οποία θέλω να ευχαριστώ τον Άνθο είναι ότι πράγματι η παραδοχή, ότι πράγματι την εποχή που διαδραματίζονταν τα γεγονότα δεν υπήρχαν συνθήκες άσκησης.
από κανέναν για να ενημερώνουμε. Δεν θα μας δώσει κανένα άδεια και θα αναφερθώ και σε μια σύντομη αναφορά που είχε κάνει ο Σάββας στην αρχή, η πρωτολογία του, ότι αν δεν μας πληροφορούν, αν δεν μας ενημερώνουν, πού θα βρίσκουμε πληροφορίες. Δεν είναι δουλειά των πολιτικών να μας ενημερώνουν. Ούτε να μας πληροφορούν, ούτε να μας εφοδιάζουν με οτιδήποτε. Η δουλειά είναι δική μας. Αν δεν μας ενημερώνουν, μπορούμε να ασκήσουμε την κριτική, αλλά εμείς είναι δική μας αποστολή να προσφέρουμε ενημέρωση. Κωστάκης. Η συζήτησή μας ακριβώς αναδεικνύει ξανά τον ρόλο των δημοσιογράφων και των μέσων. Πρώτον, ενημέρωση. Με προσπάθεια πρώτα και κύρια από πλευράς δικής μας, αναζήτηση εγγράφων, πληροφοριών, ούτως ώστε να δίνουμε όσο το δυνατόν καλύτερη πληροφόρηση, αλλά αναδεικνύει ταυτόχρονα και αυτό που είπα στην αρχή, την αναγκαιότητα να δίνουμε και γνώση. Αναφέρθηκε και για τα γεγονότα 63, 64, 67, 68, για το μορφή λύσης του Κυπριακού, την Ομοσπονδιακή. Για αυτά όλα χρειάζεται γνώση. Δεν είναι αρκετός ο ρόλος των δημοσιογράφων. Με έναν άρθρο, με μία ανάλυση. Λέτε με μια γνώση, συνέντευξη. Να προσθέσω. Θα τονίσω εδώ ακριβώς το σημείο ότι είναι και ο ρόλος του εκπαιδευτικού συστήματος. Είτε εκπαιδευτικό σύστημα, όταν μιλήσεις για ομοσπονδία, θα φέρεις τους ειδικούς να μιλήσουν. Και σας ρωτώ, όπως είναι διαμορφωμένη η κυπριακή κοινωνία, εάν φέρεις τον Σάββαν Ιακωβίδη να μιλήσει για την ομοσπονδία ως ειδικών. Είναι δημοσιογράφος, αλλά το όνομα χρησιμοποιώ. Ή τον Κωστάκη, τον Κωνσταντίνο, ή τον Καρεκλά, αν θέλετε να πείτε. Στα όμματα του κόσμου υπάρχει μια διαμόρφωση. Και ο Μεν Καρεκλάς θα μιλήσει με τον Α τρόπο, ο Σάββας με τον Β τρόπο και ο Κωστάκης με τον Γ. Και εκεί θα αναζητούμε πού είναι η αλήθεια για την Ομοσπονδία ή για ποια Ομοσπονδία ο καθένας επικαλείται εδώ πέρα. Δυστυχώς η κοινωνία της Κύπρου με τον διαχωρισμό προσώπων καταστάσεων εφτάσαμε σε ένα σημείο που να μην μπορούμε να δούμε την αλήθεια την οποία αναζητούμε όλοι κατάματα. Αναφέρθηκα συνειδικά και στο εκπαιδευτικό σύστημα. Το εκπαιδευτικό μας σύστημα πρέπει να δίνει αυτήν τη γνώση της πολιτικής επιστήμης για να ξέρουν οι νέοι μας από την αρχή ποιες μορφές πολιτιακών συστημάτων έχουμε, τι είναι το ενιαίο κράτος, τι είναι το ομόσπονδο. Όλα αυτά θα πρέπει να επεξηγηθούν απλά κατανοητά, χωρίς τις φοβίες και τις ανησυχίες για το κάθε σχέδιο που μας φέρνουν κατά καιρούς και που πιθανότατα δεν είναι ομοσπονδιακό ή έχει στοιχεία ομοσπονδίας και στοιχεία συνομοσπονδίας και συγχύζουμε τον κόσμο. Ευχαριστώ. Το πρώτο να ξεκαθαρίσουμε στο μυαλό μας ότι το ομόσπονδο κράτος είναι ένα σε ό,τι αφορά την ουσία. Από εκεί και πέρα να εξηγήσουμε στα δικά μας δεδομένα τη μορφή της λύσης που όντως κλείνω θα είναι συμβιβασμός, όμως πρέπει να τονίσουμε. Πρέπει να είναι λύση βιώσιμη, λειτουργική, που να κατοχυρώνει τα Μάλιστα. βασικά ανθρώπινα δικαιώματα και τις βασικές ελευθερίες. Σάββα, κλείσε, πριν πάμε στη διαφήμιση. Για να έχει Καρεκλά, εγώ δεν θα αυτομαστιγωθώ. Διότι εδώ αυτομαστιγωνόμαστε και περίπου ευθυνόμαστε εμείς οι δημοσιογράφοι και ο τύπος για το ότι δεν ξέρουν την Ομοσπονδία, διότι η πολιτική δεν είναι αυτή που είναι, διότι κάμανε η πολιτική λάθη κλπ. Λυπούμε πάρα πολύ, εγώ δεν θα αυτομαστιγωθώ. Θεωρώ ότι επανελειμμένα και απαντώ στον αγαπητό μου Γιώργο. Ότι πρώτη εμφάνιση του σχεδίου ΑΝΑ, απλώς μία κουβέντα, τουλάχιστον η δική μου εφημερίδα και εγώ προσωπικά και πολλοί άλλοι συνάδελφοι, είχαμε γράψει και είχαμε δει και τουλάχιστον εμείς ως εφημερίδα σημερινή, είχαμε από τις 12 του Νιόβρη απορρίψει το σχέδιο ΑΝΑ και είχαμε πει ότι αυτό είναι καταστροφικό για την Κύπρο. Νιόβρη, δεν το απορρίψαμε 3-2 χρόνια. Τον Νοέμβριο, 2002. 11 Νοεμβρίου κατατέθηκε, 12 Νοεμβρίου βγαίνει η σημερινή με κύριο τίτλο και εμείς απορρίψαμε το σχέδιο ΑΝΑ. Όχι, λυπούμε πάρα πολύ. Λυπούμε πάρα πολύ. Σε μια ημέρα είναι απορρίψει εδώ. Όχι, αγαπητέ Πάμπο, είμαστε πολύ ενημεροί. Είμαστε πολύ ενημεροί για το τι ήταν αυτό το σχέδιο. Και το είχαμε ρωτήσει και λοιπά, δεν ήταν απλώς σε μία ή μία 24 ώρες και λοιπά. Λοιπόν, ένα αυτό. Το δεύτερο, λέμε, μιλούμε για ομοσπονδία. Ερώτηση. Ας μην πούμε σε συζήτηση. Ναι, όχι, περί των εφημερίδων. Όχι, δεν θα σας πω και με ανταποκρίσεις από τον Μπούρκενστοκ και πώς μεταδίδονταν τα πράγματα. Βεβαίως, και δεν είναι κρίσιμο αυτή τη στιγμή να πούμε. Λοιπόν, το άλλο. Λέμε για ομοσπονδία. Και λέει ο Κωστάκης, δίνει κάποιους παραμέτρους, ορισμούς κλπ. Ερώτηση. Οι πολιτικοί ξέρουν τι είναι ομοσπονδία. Από το 1977 που υποτίθεται ο Μακάρος εδέχτηκε τη Διζωνική Ομοσπονδία κλπ. Μέχρι σήμερα, ποιον κόμμα, ποια κυβέρνηση, ποιος πρόεδρος έχει κάτσει να. Και εμείς οι δημοσιογράφοι οφείλουμε να προδιαθέσουμε τον κόσμο να δημιουργήσουν τις κατάλληλες συνθήκες για να αποδεχθεί αυτόν τον οδυνηρό συνασμό το οποίο δεν μας έχει προσδιορίσει κανένας πολιτικός και καμία κυβέρνηση τα όρια του, την έκταση του, την οδύνη την οποία.
κοινωνικές ελευθερίες. Αυτές θα τις παρακάμψουμε. Και διάφορα άλλα ανθρώπινα δικαιώματα, κράτος δικαίου κλπ. Μην πούμε στη συζήτηση τη. Δεν θα πούμε στις λεπτομέρειες, αλλά η ουσία. Υπάρχουν απόψεις πολλές. Δεν είναι τούτο. Εγώ θα βάλω όμως ένα ερώτημα έτσι για να διευκολύνω τα πράγματα. Δεν είναι σεβαστές οι απόψεις όλες. Εσύ, Σάβα, εγώ τουλάχιστον δεν αισθάνομαι αυτό το πράγμα τώρα. Υπάρχει μια διαπραγμάτευση για τον Κυπριακό. Δεν ξέρουμε πού θα καταλήξει. Δεν ξέρουμε τι σχέδιο υπάρχει. Δεν αισθάνεσαι ότι απριόρι υπάρχει μια τάση απόρριψης οποιασδήποτε συμφωνία στην οποία ακόμη δεν έχουμε δει μπροστά μας? Όχι, εκείνο το οποίο εγώ τουλάχιστον διαστάζω. Δεν μιλώ για εσάς. Όχι, γενικά. Μιλώ, όχι, μιλώ. Και με δηλώσεις επισήμων και άλλων. Εγώ δεν ασχολούμαι με τους πολιτικούς. Διότι πλέον θεωρώ ότι οι πολιτικοί ανοίγουν τους τόνους και λένε ό,τι θέλουν. Και μέσω ενημέρωσης, έχει δίκιο. Και λοιπόν, εκείνο το οποίο λαμβάνω ως αντίδραση από τον απλό κόσμο, τους απλούς πολίτες, οι οποίοι αγωνιούν και λέει τι θα γίνει. Θα μας φέρουν ακόμα ένα σχέδιο ή θα μας φέρουν μια λύση η οποία τι θα είναι αυτή, θα λειτουργεί ή μήπως όλα αυτά θα καταρρεύσουν. Είναι η ανασφάλεια την οποία νιώθει ο πολίτης, επειδή αγνοεί και ακούγεται σε εφημερίδες, ακούγεται στις ευρωπαϊκές τηλεοράσεις, ακούει διάφορους πολιτικούς οι οποίοι λένε αντικρουόμενα πράγματα, λοιπόν, και δεν ξέρει τι να πιστέψει. Άρα από τη στιγμή που δεν υπάρχει διαφάνεια, δεν υπάρχει ενημέρωση, και λυπούμε πάρα πολύ κύριε αγαπητέ Πάμπο, αλλά. Δεν είναι απλώς ότι δεν είναι δουλειά των πολιτικών να μας δίνουν ενημέρωση. Βεβαίως εμείς θα βρούμε την ενημέρωση. Όταν όμως κουτουλάς πάνω σε κλειστές πόρτες και τείχους και δεν βρίσκεις είδηση, άρα θα πρέπει να σκαρώνουμε εμείς είδηση. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε. Να πάμε σε διαφημίσεις. Αν μου επιτρέπεις. Μισό λεπτό. 20 δευτερόλεπτα θα πάμε σε διαφημίσεις. 30 δευτερόλεπτα. Δέχομαι και τα 20. Νομίζω ότι κάπου αδικούμε έτσι κατά πολύ τον τρόπο του πολιτικού. Θεωρώ ότι και για τα θέματα ομοσπονδίας γνωρίζουν, προβληματισμός υπάρχει, τουλάχιστον γνωρίζω και από το δικό μου τον πολιτικό χώρο, ίσως εμείς να το κάναμε πιο συστηματικά για πολλά χρόνια. Νομίζω να μην είσαι απολύτως, Κωστάκη, δεν γνωρίζουν. Υπάρχουν πολιτικοί που δεν γνωρίζουν. Κύριε, ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι λάθος να είμαστε απόλυτοι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να μην γνωρίζουν το θεωρώ ακραίο. Το να δίνουν διαφορετικές ερμηνείες. Αν διαβάσεις πρακτικά το συνεδριάσιο του Εθνικού Συμβουλίου, θα διαπιστώσεις ότι υπάρχουν πολιτικοί που δεν γνωρίζουν. Ευχαριστώ Πάμπο Χαραλάμπος, ευχαριστώ Κωστάκη Κωνσταντίνου και τους υπόλοιπους. Γιατί θεωρώ ότι τους αδικούμε κυριολεκτικά θέμα και θα επανέλθουμε αμέσως. Αλλά άγνοιας θεωρώ ότι είναι υπερβολικό. Ευχαριστώ Κωστάκη, πάμε σε διαφημίσεις. Του κόσμου με ταξί. Τώρα στα περίπτερα το δεύτερο τέφος με το ταξί της Αβάνας Ford Fairlane του 1956. Επανακυκλοφορεί και το πρώτο τέφος μόνο 3,99 από την Τ'Αγκοστίνη. Dulce Pontes Moments. 24 Σεπτεμβρίου Τάφρος Νταβίλα Λευκοσία. 25 Σεπτεμβρίου Πλατεία Κάστρου Πάφος. Για πληροφορίες καλέστε 2566 1466. Dulce Pontes Moments. Για αποθηκευτικές λύσεις, μην ψάχνετε αλλού. 10 χρόνια Super Home Center. Λευκοσία, Λεμεσό, Πάφο. Εβδομάδα ανεπανάληπτων προσφορών και ελάτε Electroline. Από τη Δευτέρα 14 μέχρι και το Σάββατο 19 Σεπτεμβρίου αγοράστε προϊόντα σε απίστευτα χαμηλές τιμές σε καθάρισης. Τηλεοράσεις, ψυγεία, πλυντήρια, φούρνοι, μικροσυσκευές σε τιμές μέχρι και 50% πιο κάτω. Electroline. Διπλά κερδισμένη. Εποχή της γνώσης. Και εσύ έχεις δικαίωμα στη μόρφωση. Εκπαιδευτικά δάνεια Σπέστρο Βόλου. Ανοίγουν ορίζοντες. Σπέστρο Βόλου. Με τον άνθρωπο για τον άνθρωπο. Αλλά ελληνικά, στα McDonald's. Αγοράστε ένα οποιοδήποτε μεγάλο γεύμα και πάρτε ένα φιντζανάκι του καφέ εντελώς δωρεάν. Μόνο στα McDonald's. Hey, my problem.
Στην Carlsberg δεν κάνουμε αποστολές διάσωσης. Αν όμως κάναμε, θα ήταν ίσως οι καλύτερες αποστολές διάσωσης στον κόσμο. Carlsberg, ίσως η καλύτερη μπύρα στον κόσμο. Είτε να ξυρίζεστε με ξηραφάκι ή με ηλεκτρική ξυριστική μηχανή, ξεχάστε τα. Γιατί τα παντρέψαμε και έχετε τώρα τη MicroForce, τη μικρότερη επαναφορτιζόμενη ηλεκτρική ξυριστική μηχανή χωρίς καλώδια. Ξυρίζει τέλεια και αφήνει το δέρμα απαλό. Έχει το μισό μέγεθος και τη διπλή δύναμη από τις άλλες ηλεκτρικές ξυριστικές μηχανές και επειδή είναι επαναφορτιζόμενη, κρατάει 5 με 7 ημέρες χωρίς φόρτιση. Είναι ιδανική για τα ταξίδια. Έχει προστατευτικό κεφαλής, ένα δεύτερο δικτυωτό κάλυμα λεπίδων, ένα βουρτσάκι καθαρισμού, ένα φορτιστή και μία θήκη για τη μηχανή. Θα πάρετε δώρο ένα πρακτικό τσαντάκι που συμπεριλαμβάνει εκτός από την ξυριστική μηχανή έναν ηχοκόπτη μικρό και έναν μεγάλο, μία λίμα, ένα κόκαλο, ένα πολυεργαλείο σουγιά, ένα τσιμπιδάκι και μία βούρτσα για τα χνούδια. Τηλεφωνήστε τώρα στο 22 878 025, θα έρθει σπίτι σας στην τιμή των 39 ευρώ και 90 σεντ, με δικαίωμα επιστροφής εντός 15 ημερών. Είναι μία προσφορά του Shop TV. Υπάρχουν πολλοί που νομίζουν πως οι φωτιές ξεκινάνε μόνες τους. Σκόπιμα ή από αμέλεια υπάρχει πάντα ευθύνη. Η δική μας ευθύνη. Η φωτιά δεν ξεκινάει τυχαία. Την προκαλούμε και έρχεται. Πυροσβεστική Υπηρεσία Κύπρου. Προεκτάσεις λοιπόν, περνάμε στο δεύτερο και τελευταίο μέρος, θέμα που συζητάμε απόψε, ο ρόλος των μέσων μαζικής ενημέρωσης στην πρόθεση λύσης του κυπριακού προβλήματος. Και θα θέσω ακόμη ένα θέμα στο τραπέζι εδώ με τους τέσσερις συναδέλφους. Συνεχώς προβάλλεται, και θα ξεκινήσω από εσάς Κωστάκη Κωνσταντίνου, το εθνικό συμφέρον. Είναι, μπορεί να είναι κάποιες άλλες έννοιες καθορισμένες, εδώ είναι το ακαθόριστο. Και ρωτώ να μου πείτε, ποιο είναι το πραγματικό εθνικό συμφέρον? Ποιος καθορίζει το πραγματικό εθνικό συμφέρον? Γιατί σε αυτό το σημείο εθνικό συμφέρον είναι εδώ που λαμβάνονται οι μεγάλες αποφάσεις που μπορεί να αλλάξει την ιστορική πορεία ενός λαού ή οι αποφάσεις και τα που να δημιουργήσουν στα μεγάλα λάθη και την καταστροφή. Να δώσω ένα παράδειγμα τότε. Ο πρόεδρος της Δημοκρατίας θεωρεί ότι εθνικό συμφέρον... για επανένωση της πατρίδας και του λαού μας, για κατοχύρωση των ανθρωπίνων δικαιωμάτων και βασικών ελευθεριών, για έναν κράτος στην βάση της Ομοσπονδίας που να λειτουργεί σε μια ορθολογιστική βάση με βιώσιμη και λειτουργική λύση στο πλαίσιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτό μπορώ να το δώσω σαν μια γενική περιγραφή του εθνικού συμφέροντος της Κύπρου στις σημερινές συνθήκες και του αγώνα του λαού μας για να προχωρήσει μπροστά, για να δημιουργηθούν προϋποθέσεις ανάπτυξης, προόδου, ευημερίας, χείες, τις φοβίες, τους προβληματισμούς για το τι θα γίνει την επόμενη ημέρα με την παρουσία δεκάδων χιλιάδων τουρκικών κατοχικών στρατευμάτων, εκατοντάδων επίκων και όλες τις συνέπειες που έχουμε σήμερα με την τουρκική εισβολή και κατοχή του 37% της πατρίδας μας. Αυτό είναι το εθνικό μας συμφέρον. Σάββας. Πρώτα απ' όλα δεν έχουμε τον όρο εθνικό συμφέρον. Δεν είμαστε έθνος. Είμαστε μέρος του ελληνικού έθνους. Οι Κύπροι, όπως και οι Τουρκοκύπροι, είναι μέρος του τουρκικού έθνους. Άρα λέω κρατικό συμφέρον ή το ευρύτερο συμφέρον του τόπου. Το πατριωτικό μας, το συμφέρον της πατρίδας μας. Το συμφέρον του τόπου. Του τόπου, της πατρίδας μας. Ό,τι είναι ορθόν για τη σωτηρία του τόπου. Ο ρόλος εθνικό συμφέρον υπάρχει ακόμα και στην νομοθεσία, ξέρετε. Ο Σάββας μιλάμε αυστηρά, επιστημονικά, κριτήρια. Όχι με τα... Δεν είμαστε έθνος με αυτή την έννοια. Μάλιστα. Με την έννοια του το συμφέρον του τόπου. Πολύ καλά, πολύ καλά, πολύ σωστό. Το 63 με τις 13 σημεία Μακαρίου, το 64, το 67, το 74 και ακολούθησαν όλα... Και το 72. Στο όνομα λέτε. Στο όνομα. Αυτού του συμφέροντος. Το οποίο εγώ θεωρώ, εγώ θεωρώ ότι είναι μάλλον όχι εγώ, η πολιτική μας, η κατά καιρούς και κατά εποχές πολιτική μας με όμικρο την τελευταία 50 εξηκονταετία,
θεωρούν περίπου ότι είναι το μνήμα του Αγίου Νεοφύτου. Δηλαδή όλα μπαίνουν μέσα και στο όνομα αυτού του εθνικού συμφέροντος ή όπως το θέλετε αποκαλέστε το, θεωρώ ότι ξέρετε, μην μιλάτε, μην αντιδράτε, μην κρίνετε. Εσείς οι δημοσιογράφοι, εσείς φταίτε. Κατά κύριο, διότι οτιδήποτε γίνει, πρώτα φταίνει οι δημοσιογράφοι και ύστερα η πολιτική. Υπάρχουν και οι ευθύνες. Ασφαλέστατα. Λοιπόν, επικαλύπτονται ευθύνες, επικαλύπτονται λάθη, σφάλματα διαχειρισμών, τακτικής, ανυπαρξίας στρατηγικής και πολλά άλλα πράγματα. Δηλαδή, εγώ όταν ακούω κάποιον πολιτικό να μιλά για λόγους εθνικού συμφέροντος, εγώ γελώ. Και από την άλλη, οργίζομαι. Ως πολίτης, σκεπτόμενος που δεν δέχεται να υπερυπέζουν. Βάζω ένα ερώτημα, Σάπα. Εσύ ως δημοσιογράφος, μιλώ έτσι με αυτόν τον τρόπο, ή εγώ ή οποιοδήποτε άλλος. Όταν ακούμε αυτά τα πράγματα οποία λέγονται, που λέγουν οι πολιτικοί, εβάλαμε τον πολιτικό στη θέση του, είτε με το σχόλιο μας, είτε με την αυτογραφία μας. Και κινούμενοι πάντοτε, ανεξάρτητα, με στόχο την έγκυρη και σωστή εγώ ενημέρωση. Εγώ θεωρώ ναι, όχι μόνο εγώ προσωπικά. Όχι μόνο, δεν αναφέρω. Γενικά, μιλώ για τους συναδέλφους την τελευταία. Χρόνια είναι το Κυπριακό, συνεχώς. Ευθύνονται οι δικηγόροι, κρατούν την υπόθεση μας. Δηλαδή, δικηγόροι λέει όπως μια δίκη σε δικαστήριο, και αντί να κερδίσουμε. Όχι ακριβολογήσει. Πηγαίνουμε προς τα πίσω. Είναι δικηγόροι που χειρίζουν το Κυπριακό. Μα πρέπει να είναι δικηγόροι. Με όλο το σεβασμό του δικηγόρου, είναι δικηγόροι που χειρίζουν το Κυπριακό. Όχι πολιτικοί. Είναι δικηγόροι που. Είναι νομικήστικα που χειρίζουν το Κυπριακό. Άλλο άλλο είναι πολύ σημαντικό όμω. Θέλεις μια ερώτηση, αν ευθύνονται οι δημοσιογράφοι. Ναι, γιατί λέω όλα τούτα τα χρόνια παραμένει το Κυπριακό αλήτο. Μάλιστα, γι' αυτό ασφαλώς. Λοιπόν, λέω ότι. Λες καλά όλοι αυτοί οι πολιτικοί οι οποίοι λένε αυτές τις ανοησίες, τις κομικά πράγματα κλπ. Πώς τους κρίνεται. Τουλάχιστον εγώ προσωπικά, αλλά και όλοι εδώ οι παρόντες, τους έχουμε κρίνει και επικρίνει ανεξαρτήτως του τι πιστεύουμε, πού ανήκουμε ή τι ξέρω, σε ποιον κόμμα ανήκουμε κλπ. Όμως, συνεπώς, Σάβα, θεωρώ ότι... Σάβα, Ιακωβίδη, θα βάλω ακόμα μια ερώτηση, έτσι να μιλούμε, να βάλουμε ένα κλίξο λίγο πάνω σε ζεστό σίδερο. Όταν παρακολουθούμε ως δημοσιογράφοι, υποτίθεται σοβαρά την πορεία του Κυπριακού. Όταν μετά από 30... Ρίζουν ένα σχέδιο και λέει αυτό είναι η λύση του Κυπριακού. Ώστε να λύσουν το Κυπριακό μόνοι μας. Ώστε να μην υπάρχουν δίπλα μας κάποιοι άλλοι. Δηλαδή που πρέπει να το λύσουν το Κυπριακό μαζί μας. Ώστε να μην υπάρχουν τα διεθνή γεωστρατηγικά, γεωπολιτικά, οικονομικά συμφέροντα. Και λέω ότι αυτή είναι η λύση του Κυπριακού. Εμείς οι ίδιοι δημοσιογράφοι τολμήσαμε να τους πούμε μα τι είναι αυτές οι βλακίες που λέτε μέσα. Ή απλώς εμείς ενθουσιαζόμαστε και προβάλλουμε πολύ ωραία αυτή είναι η λύση του Κυπριακού. Τουλάχιστον... Και περάσαμε μαρτυρίες πρόσφατα. Μιλώ και πολύ πιο πρόσφατα μιλώ και πιο για τον εαυτό μου, τουλάχιστον προσωπικά. Όχι, δεν προσωπικά. Όχι. Μιλώ γενικά. Πρέπει να πούμε. Έχει υπόψη σου κάποια συγκεκριμένη μάλιστα πρόταση. Συνεπώς. Μα υπήρξαν, είσαστε μακράν, δεν είστε στην Κύπρο. Δεν υπήρχαν τα τελευταία 14 χρόνια, 12 χρόνια διάφορες τέτοιες προτάσεις. Και πρόσφατα. Και πρόσφατα. Υπάρχουν πολλά παραδείγματα που αντέδρασαν οι δημοσιογράφοι. Λειτουργεί ένα κράτος. Συγγνώμη Γιάννη, αλλά πολλοί και οι παρόντες, αλλά και πολλοί άλλοι δημοσιογράφοι αντιδράσαμε πάρα πολύ έντονα κατά καιρού σε όλα αυτά τα οποία και έχουμε αναλύσει και εξηγήσει και αρθογραφήσει εκατοντάδες φορές. Όμως εγώ θα βάλω ένα απλό παράδειγμα. Επειδή μιλάς για πολιτικούς και δημοσιογράφους κλπ. Θέλω ένα συγκεκριμένο παράδειγμα. Περίπτωση Ντάουνερ. Περίπτωση Ντάουνερ. Για το οποίο ακόμα και σήμερα και χτες ξέρω, νομίζω στο Εθνικό Συμβούλιο έγινε λόγος ότι ξέρω, ενημερώνεται ή ακόμη και έγγραφα τα οποία λένε ότι ο Ντάουνερ κάνει αυτόν και εκείνο κλπ. Έχει διευκρινίσει και έχει ξεκαθαρίσει η υπεύθυνη εκλεγμένη κυβέρνηση του τόπου τι είναι αυτός ο Ντάουνερ? Όχι. Πέρσι, το Βήμα, αν θυμάμαι καλά, είχε αναποκαλύψει ότι ο κ. Ντάουνερ είναι μέρος του Διοικητικού Συμβουλίου μιας εταιρείας υπηρεσίας εμπιστευτικών πληροφοριών επιπληρωμή. Συγγνώμη, ένα λεπτό. Ναι. Δηλαδή, ο κ. Ντάουνερ είναι πράκτορας αυτής της εταιρείας. Ερώτηση. Εγώ ως απλός πολίτης δεν δέχομαι τον κύριο Ντάουνερ να συνομιλεί και να έχει από πρώτο χέρι γνώση για τον Κυπριακό και εγώ, ο άμεσα ενδιαφερόμενος πολίτης, να μην έχω γνώση. Σάβα, γιατί δεν γνωρίζει τον Ντάουνερ, δεν έχει από πρώτο χέρι ένα τσαλάτ που συνομιλεί. Εκεί. Βεβαίως, δεν μιλώ για το τσαλάτ. Δεν μιλώ για το τσαλάτ. Μιλώ για όλους τους άλλους. Η Άγκυρα γνωρίζει το πρόβλημα, είναι να τα γνωρίζει τον Ντάουνερ ή η εταιρεία. Όχι, θα συνεχίσω από εδώ που σταμάτησε ο Σάβα. Πάμπο, υπάρχει κανείς που δεν γνωρίζει τις συνομιλίες. Για να είμαστε
να είμαστε αντικειμενικοί. Δεν έχουμε ενημέρωση τι συζητείτε. Εντάξει, μην το συζητούμε τότε. Συμφωνώ. Παιδιά, εδώ όλα τα έγραφα κυκλοφορούν. Αν συνεχίσω από εκεί που σταμάτησε ο Σάββας, για να θυμίσω την πολύ ωραία κουβέντα που μου άρεσε που είπε ο Ρικάκης. Να μου κάνουμε συνομιλίες για το Φεϊσέλ, για τον Γκόμπι, για τον Κουεγιάρ, τον οποίο βγάλαμε και ομοφιλόφιλο, για τους πάντες όσοι αναμίχθηκαν στο Κυπριακό, έχουν για μια κατηγορία να φορτωθούν από εμάς. Δεν είναι αυτό, είναι πολύ χαρακτηριστικό του τρόπου που δημοσιογραφούμε. Αυτά δεν είναι στην αποστολή των δημοσιογράφων. Όχι, στην αποστολή του δημοσιογράφου, εάν είναι τέταρτη εξουσία και θέλει να ονομάζεται τέταρτη εξουσία, πρέπει να ασκεί έλεγχο στις τρεις πιο κάτω, πιο πάνω, όπως θέλετε, πέντε θες. Και κυρίως, εφόσον μιλούμε για το Κυπριακό, η τέταρτη εξουσία ασκείται με τον έλεγχο της πρώτης εξουσίας. Αυτό σημαίνει ότι θα διαμορφώσουμε κοινή γνώμη, την οποία θα, ενημερωμένη κοινή γνώμη, την οποία θα τρομάζει η ηγεσία, ο πολιτικός. Ο πολιτικός πρέπει να τρομάζει μπροστά στην τέταρτη εξουσία, να τρομάζει μπροστά στο δημοσιογράφο, να μην του κρύβει, να υποχρεώνεται, να σύρεται, να συμμορφωθεί προς την κοινή γνώμη. Αλλά η κοινή γνώμη, για να μπορέσει να ζητήσει, να είναι απαιτητική από την ηγεσία, πρέπει να είναι ενημερωμένη. Δεν θα την ενημερώσει ο πολιτικός. Εμείς θα την ενημερώσουμε. Εμείς δεν την ενημερώνουμε. Και είναι βασικός λόγος για τον οποίο μισό αιώνα έχουμε ενάλυτον το πρόβλημα. Αν επιτρέπεις, μισή κουβέντα σε αυτά που λέει ο Πάμπος. Δύο ακόμα θέματα με όλη μου την αγάπη. Δύο ακόμα ονόματα. Μάρτι Αχτισάρη και Κάρμπιλτ. Συγγνώμη. Εμείς οι δημοσιογράφοι δεν πρέπει. Όχι, ένα λεπτό. Δεν πρέπει δηλαδή εμείς να εξηγήσουμε στον πολίτη τι είναι ο Καρλ Πιτ. Συγγνώμη δηλαδή. Ο Καρλ Πιτ είναι απλό προεδρής της Ευρωπαϊκής Ένωσης και ο Μάρτι Αχτισάρη Νόμπελ Ειρήνης πέρσι, ο οποίος είναι στην υπηρεσία της Τουρκίας. Σάβα μου, δεν πρέπει να λέγαμε ενώτερο στου Εβραίου που είναι που γίνονται από εδώ. Ο ρόλο του Κουεγιάρε λέμε για τον κάθε ένα. Όχι, όχι. Κύριε, δεν θα περάσω σε έναν. Σε έναν να ολοκληρώσουμε αυτή τη συζήτηση, διότι έρχεται και ένα θέμα, το βάζω στον Γιώργο τον Κασκάρη να το. Υπάρχει και μια τάση ευρύτερα και φαίνεται και από αυτόν εδώ σε αυτό το τραπέζι, αλλά και ευρύτερα. Όποιος είναι εχθρός της Τουρκίας ή του αντιπάλου μας, είναι φίλος μας. Και ας συγχωρήσουμε και είναι οι εχθροί για να είναι της Τουρκίας πάνω χάρη και θα εκπλαγούμε. Όποιοι είναι φίλοι της, ή θα επηρεάσει την Τουρκία. Αν δεν την επηρεάσει ο φίλος της. Θα την επηρεάσει ο εχθρός της, ο οποίος μπορεί να είναι και ασήμαντος. Και αυτό σχολιάζεται από την σχολιασμό. Αυτή είναι η μεγάλη συζήτηση. Συμφωνώ ότι δεν έχουμε αφήσει ξένο μεσολαβητή που να μην τον έχουμε χαρακτηρίσει πράκτορα και φιλότουρκο. Δεν υπήρξε. Ας θυμηθούμε ο καθένας από το 1974 να πάρω εγώ. Μέχρι σήμερα δεν υπήρξε κανείς ο οποίος να ήταν ο άνθρωπος ακέραιος. Όλοι ήταν πράκτορες. Ας μην μπούμε σε αυτή τη συζήτηση. Και σε τελική ανάλυση, αν θα μπούμε, ας διαρωτηθούμε, όλος ο πλανήτης, έτσι όπως το παρουσιάζουμε, συνωμοτεί εναντίον μας, αλλά δεν κατάφερα να μας εξοντώσει. Τόσο σπουδαίοι είμαστε, τόσο φοβεροί ως λαός είμαστε, και δεν είναι ο λαός που το κάνει αυτό, είναι η πολιτική ηγεσία που το κάνει, τόσο φοβερή, σπουδαία πολιτική ηγεσία έχουμε, που όλος ο πλανήτης, όλες οι υπερδυνάμεις συνωμοτούν εναντίον μας και δεν έχουν καταφέρει τίποτα. Αυτό είναι το άλοθη των πολιτικών. Οι οποίοι διατήρησαν, όπως είπε ο Λυκάβγης, τους ίδιους τίτλους του 1968 μέχρι το 2009. Ερχόμαστε στο εθνικό συμφέρον που είπαμε προηγουμένως. Αν εμείς οι δημοσιογράφοι είμαστε ειλικρινείς με αυτό με το οποίο αρχίσαμε, ότι ζητούμενό μας είναι η αλήθεια, η καταγραφή της αλήθειας, πόσες φορές δεν έχουμε ακούσει ότι αυτό που γράψατε και το οποίο είναι αλήθεια αντίκειται στο εθνικό συμφέρον. Να θυμίσω περιπτώσεις. Θέλετε να πούμε ξανά ότι όταν γράψαμε γεγονότα του προσκυνήματος του Αγίου Μάμα, κάποιοι μίλησαν για συνειδήσεις ξεπουλημένες. Αυτά θέλουμε να. Όχι, περίπου. Θέλω να ολοκληρώσω με αυτό. Αλλά, εντάξει, ο Γιαννάκης είπε προηγουμένως ότι στα κατεχόμενα δολοφονήθηκε ο Κουτλού Αταλή γιατί έλεγε την άποψη και την αλήθεια. Στην ΕΛΕΣ, στις ελεύθερες περιοχές δεν δολοφονήθηκαν συνειδήσεις με τη φοβερή και θλιβερή εκείνη περιραίουσα ατμόσφαιρα περί χρηματισμένο δημοσιογράφο. Εμείς είμαστε που τα κάναμε. Ας μην αναζητούμε άλλοθη πάντα στους πολιτικούς. Οι πολιτικοί έπαιξαν ένα παιχνίδι και εμείς κάποιοι από εμάς τους ακολούθησαν σε ένα θλιβερότατο παιχνίδι μείωσης της δημοκρατίας και του διαλόγου.
Και θα ολοκληρώσουμε αυτό που είπες προηγουμένως, και έχουμε τρεις διαφορετικές απόψεις. Ποιον θα υιοθετήσει ο πολίτης? Δεν είναι ανάγκη να υιοθετήσει κάποιον ο πολίτης. Ας ακούσει τον ελεύθερο διάλογο, τον δημοκρατικό. Δεν είπα να υιοθετήσει. Και αλήθεια, και για αλήθεια, την αλήθεια θα είναι σωστή ενημέρωση. Η αλήθεια θα είναι αυτή που θα προκύψει στο μυαλό του κάθε ενός. Μάλιστα. Όταν ακούσει επιχειρήματα και πολιτισμένο και δημοκρατικό διάλογο. Αν αρχίσουμε και επαναλάβουμε, και το λέω με ένταση αυτό το πράγμα, θλιβερές περιόδους θλιβερών προσώπων, όπου χαρακτηρίζουν προδότες όποιος έχει αντίθετη άποψη, τότε δεν έχουμε κανένα μέλλον σε αυτόν τον τόπο. Απλώς μονίμως θα τσακωνόμαστε μεταξύ μας και είναι πατριώτες και ποιοι οι προδότες. Ευχαριστώ. Και τελειώνω. Να μαθαίνουμε ό,τι είναι δυνατό, όσο το δυνατό περισσότερα, για να ενημερώνουμε και τους πολίτες. Αν όμως ένας δημοσιογράφος συναντηθεί με τον Ντάουνερ ή με ένα ξένο πρέσβη ή με ένα ξένο μεσολαβητή, αμέσως κάποιοι το δημιουργούν ως τεράστιο θέμα ύποπτης συνωμοσίας του δημοσιογράφου. Αυτά τα πράγματα, συγγνώμη, αλλά δεν τιμούν αυτούς που εκφράζονται. Ευχαριστώ. Με αυτόν τον τρόπο. Και ξεκινήστε. Και δεν είναι δημοσιογράφοι. Να ξεκινήσω αυτοί. Από εσάς ο επίλογος. Σας δίνω 40 δευτερόλεπτα στον καθένα για να κλείσουμε και υπόσχομαι ότι αυτή η ίδια ομάδα των δημοσιογράφων, ενδεχομένως και ενισχυμένη, θα κάνουν μια νέα εκπομπή μαζί με πολιτικούς όλων των φασμάτων. Όλων των φασμάτων. Δεν θα γίνει. Θα δώσουμε μάλλον περισσότερο. Θα προσπαθήσουμε να. Ασφαλώς. Θέλει να φέρει τον Λιγάβγη. Θα δώσουμε την. Όχι, ο Λιγάβγη θα έρθει στην Αθήνα. Γιατί όχι, αν έρθει στην Κύπρο, γιατί όχι. Και θα είμαστε και άλλοι δημοσιογράφοι με πολιτικούς. Να γίνει μια συζήτηση για κάποια καυτά θέματα, διότι πιστεύω ότι είναι η ώρα της αλήθειας. Ξεκινώ από εσάς. Ωραία. Εγώ θα ολοκληρώσω με αυτό που έλεγα προηγουμένως. Επειδή κάθε μας βήμα πρέπει να βελτιωνόμαστε, εκφράζω πραγματικά την ελπίδα ότι επειδή προσεγγίζουμε και θα προσεγγίσουμε κρίσιμες εξελίξεις, να είμαστε πιο όριμοι αυτή τη φορά. Να μπορούμε να συζητήσουμε χωρίς χαρακτηρισμούς και αφορισμούς, όπως είπε ο Άνθος Λυκάβγης, ενδεχομένως να αναφέρεται και σε κάποια πιο στενά στον ίδιο παραδείγματα, να μην πούμε σε αυτή τη λογική των προδοτών και των πατριωτών, να έχουμε ένα ψύχρεμο δημοκρατικό λόγο με ανταλλαγή απόψεων, διότι ο μόνος τρόπος να καταλήξουμε σε μια σύνθεση που είναι το ζητούμενο για την επίλυση του Κυπριακού, είναι αυτός. Πάμε στην Αλάμος. Εύχομαι αυτή τη συζήτηση να μην την κάνουν οι απογόνοι μας μετά από 40 χρόνια, όπως γίνονταν πριν από 68. Οι τίτλοι που μας ανέφερε ο Λιγάβγης. Θα απλώς κλείνοντας, επειδή δεν είχα την ευκαιρία να το πω, θα κλείσω με αυτό. Πράγματι, η σωστή δημοσιογραφία είναι δημοσιογραφία για την αλήθεια. Όχι στρατευμένη, η στρατευμένη μπορεί να είναι στραβή. Παράλληλα όμως, πρέπει να γνωρίζουμε ότι μέσα στα καθήκοντα μας είναι και η ανάπτυξη προβληματισμού. Να δίνουμε στους αναγνώστες μας, στους τηλεθεατές, ακροατές κλπ. Την ευκαιρία να γνωρίσουν και να προβληματιστούν. Αλλά πρέπει να υπάρχει ένας σαφέστατος διαχωρισμός. Η είδηση πρέπει να είναι είδηση, η ενημέρωση πρέπει να είναι γυμνή, ολόγυμνη ενημέρωση, χωρίς κατευθύνσεις και χωρίς επίθετα, τα οποία να τη διαμορφώνουν. Γυμνή η αλήθεια, γυμνή η είδηση. Αλλά είναι δικαίωμα του δημοσιογράφου να αναπτύσσει προβληματισμό στον αναγνώστη του και ο αναγνώστης έχει την ικανότητα, εφόσον θα είναι ενημερωμένος, να επιλέξει εκείνον που θεωρεί πιο σωστό. Αλλά πρέπει πρώτα να είναι ενημερωμένος. Ευχαριστώ. Σάββας Ιακουβίδης. Θεωρώ ότι ο ρόλος του τύπου, ιδιαίτερα στην Κύπρο, πρέπει να είναι ελεκτικός, κριτικός, επικριτικός, ακόμα και οξύς και οξύτατος αν χρειαστεί. Προς την εκάστοτε εξουσία, προς τους εκάστοτε χειριζόμενους το Κυπριακό, εφόσον μιλούμε για το Κυπριακό, θεωρώ ότι τα τελευταία χρόνια ο τύπος γενικά έχει κάνει άλματα πρόοδου, έχει βελτιωθεί πάρα πολύ. Λέω ότι επιμένω ότι δεν πρέπει να αυτομαστιγωνόμαστε και να αυτοκατηγορούμεθα ότι ξέρετε εμείς φταίμε για όλα και να δίνουμε τροφή στους πολιτικούς ότι για οποιαδήποτε ολισθήματα, σφάλματα, αστοχίες, ανεπάρκειες δικές τους να ευθύνεται ο τύπος είτε έτσι είτε αλλιώς. Ο τύπος επιτελεί έναν πάρα πολύ δύσκολο ρόλο. Βεβαίως είναι η σιγιά του μαύρου. Είναι το άλλοθι όλων ότι και της κυβέρνησης, εκάστοτε κυβέρνησης και των πολιτικών και των κομμάτων. Ότι ξέρετε, ο τύπος ήταν αυτοί οι δημοσιογράφοι, οι άθροι δημοσιογράφοι κλπ. Συνεπώς, έλεγχος
κριτική, επίκριση, οξύτα διακόμα επίκριση, σεβασμός στον πολίτη, ενημέρωση του πολίτη, προβληματισμός και διαφάνεια. Κωστάκης. Συμφωνώ με τις αρχές που έχουν κατατεθεί για τον ρόλο του τύπου και των δημοσιογράφων. Θέλω όμως να διαφοροποιηθώ έντονα σε ένα σημείο. Σε ό,τι αφορά τη δική μας την αντιπαράθεση με τους πολιτικούς. Δεν είναι εχθροί μας οι πολιτικοί. Ότι είμαστε σε αντιπαράθεση. Οι δημοσιογράφοι με πολιτικούς. Ιδιαίτερα σε ό,τι αφορά το ρόλο του τύπου των μέσων των δημοσιογράφων, σε ό,τι αφορά τη λύση του κυπριακού προβλήματος. Νομίζω ότι είμαστε στο ίδιο χαράκωμα. Απλώς έχουμε διαφορετικούς ρόλους. Ναι, διαφορετικοί ρόλοι, κοινός ο στόχος. Και εμείς με τον δικό μας τρόπο, με τη σωστή. Με τη στρατευμένη δημοσιογραφία. Μα και η στρατευμένη δημοσιογραφία θεωρώ ότι αναζητά πιο έντονα την αλήθεια. Και να βάλω και ένα ερώτημα στο τέλος. Να πω όμως δύο λόγια άλλα για την δημοσιογραφία, γιατί κάπου την θεοποιούμε και την απολυτοποιούμε, ιδιαίτερα στις μέρες μας που δυστυχώς δεν λειτουργεί όπως έπρεπε να λειτουργεί. Θεωρώ ότι είμαστε στο ίδιο χαράγωμα, με διαφορετικούς ρόλους, αλλά κοινό στόχο. Και έχουμε να διαδραματίσουμε τον δικό μας ρόλο, με τη σωστή, την αντικειμενική ενημέρωση, τη διαφάνεια, τη δημοσιότητα όπως έχουν καθοριστεί, την δημιουργία πλατφόρμας αντιπαράθεσης ιδεών, απόψεων, δημιουργικού διαλόγου. Αυτός είναι ο ρόλος ο δικός μας. Όμως την ίδια ώρα πρέπει να δημιουργήσουμε και έναν κλίμα για τη λύση του κυπριακού προβλήματος, για την επανένωση της πατρίδας μας και του λαού μας, σε έναν θετικό πλαίσιο, με μια προοπτική, με μια ελπίδα. Εάν συνεχώς είμαστε σε ένα πνεύμα απαισιοδοξίας, ότι όλοι σχεδιάζουν εναντίον μας, που σχεδιάζουν πολλοί εναντίον μας, όσοι αναφέραμε. Και εγώ δεν τους κρίνω από την προσωπική τους καριέρα σε διάφορα πόστα, που και αυτό είναι ένα κριτήριο, συμφωνώ με τον Σάββα, αλλά από τις ιδέες και τις θέσεις που καταθέτουν ή δεν καταθέτουν στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων. Είχαμε μια σειρά από ιδέες. Η κάλυψη και η απαλλαγή της Τουρκίας από τα θέματα της κατοχής και του επικισμού είναι μπροστά στα μάτια μας. Δεν μπορούμε να δίνουμε ένα λύση. Το ερώτημα μου, αγαπητέ Γιάννη, το οποίο να μας προβληματίσει την επόμενη φορά. Είναι όντως τέταρτη εξουσία σήμερα τα μέσα μαζικής ενημέρωσης και η δημοσιογραφία? Άστε εδώ να το συζητήσουμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εδώ θα τότε μου ανοίγεται άλλο ερώτημα. Ο ρόλος και κατά πόσο μπορεί να καθορίσει την ατζέντα είτε της εξωτερικής πολιτικής είτε και άλλων θεμάτων εσωτερικής πολιτικής ο τύπος, και αποδείχτηκε ο τύπος ότι μπορεί να καθορίσει και μάλιστα μπορεί να καθορίσει ακόμη και τα κριτήρια αξιολόγησης των πολιτικών από τους πολίτες. Και εδώ είναι το πιο σημαντικό θέμα το οποίο θα πρέπει να μας απασχολήσει στην επόμενη μας συζήτηση, την οποία θα καθορίσουμε και θα αναγγείλουμε παρόντες πάντοτε δημοσιογράφοι αλλά και πολιτικοί την επόμενη φορά, έτσι και να γίνει ένας νέος διάλογος πάνω στην βάση των ευθυνών όλων στην κρίσιμη στιγμή που βρίσκεται αυτή τη στιγμή η Κύπρος. Και φαίνεται ότι η φράση κρίσιμη έχει μια κυριολεξία τώρα και δεν είναι θεωρητικό. Κύριε Κωστάκη Κωνσταντίνου, Σάββα Ιακουβίδη, Πάμπο Χαραλάμπους, Γιώργο Κασκάνη, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν απόψε εδώ μαζί μου στο στούτιο. Να ευχαριστήσω επίσης τον Άνθωλη Κάβγη, ο οποίος είχε την ευγενή καλοσύνη να ανταποκριθεί στην τηλεφωνική μας, στον τηλέφωνό μας και να συμμετέχει σε αυτή τη συζήτηση. Σίγουρα, πολύ σύντομα, σε αυτό εδώ το στούτιο, όπως έχουμε πει, δημοσιογράφοι και πολιτικοί στην κοινή πορεία, με τους διαφορετικούς ρόλους, αλλά και τη σοβαρή ευθύνη που έχουμε και οι δύο πλευρές. Γεια σας. Λεπτομέρειες για το πρώτο μας θέμα της ημέρας σε λίγο, πρέπει να δούμε στην υπόλοιπη επικαιρότητα σε τίτλους. Οι ειδήσεις του ΡΙΚ, πάντα στην πρώτη γραμμή της ενημέρωσης. Σύμφωνα με τελικούς κύκλους. Πάντα επί της ουσίας. Η πιο δυνατή δημοσιογραφική ομάδα προσφέρει στον διαθεατή την πιο έγκυρη ενημέρωση. Οι ειδήσεις του ΡΙΚ πάντα με αξιοπιστία, σοβαρότητα και σύγχρονο τρόπο προσέγγισης των θεμάτων. Καταπάτηση των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Σύμφωνα με στοιχεία και σε κρίσιμη κατάσταση. Συνάντηση αργά το απόγευμα.
Τα ηλεκτρομαγνητικά πεδία έχουν κατηγορηθεί άπειρες φορές για επιπλοκές στην υγεία χωρίς τελική καταδίκη λόγω έλλειψης στοιχείων, αλλά με την αμφιβολία να πλανάται. Παρασκευή 18 Σεπτεμβρίου, οι τελευταίες